Κυρίες και κύριοι, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα, πρώτο θέμα, ένα channel, Καβάλα, και είμαστε εδώ για ένα ακόμη πρωινό, όπως άλλωστε κάθε Δευτέρα με Παρασκευή, 10 με 12 το πρωί. Σας είχα πει ότι σήμερα θα απουσιάσω λόγω υψημένης ανάγκης για ένα θέμα, αλλά τελικά τα πράγματα αλλάζουν. Κάθε μέρα είναι μια άλλη μέρα. Και έτσι λοιπόν βρίσκομαι εδώ στην θέση μου και θα βρίσκομαι, φαντάζομαι, μέχρι και την Παρασκευή, πρώτα Θεός. Εδώ θα είμαστε λοιπόν ζωντανά και σήμερα με την εκπομπή Πρώτο Θέμα, να ξεφυλίσουμε τις σελίδες του πρώτου θέματος και ενδεχομένως εκεί γύρω στις 11 να φιλοξενήσουμε και τον καλό φίλο, καθηγητή, εργατολόγο, τον κύριο Αλέξη Μητρόπουλο, για να απαντήσει σε όλα εκείνα τα ερωτήματά σας, τα οποία σας απασχολούν όσον αφορά θέματα συνταξιοδοτικά, όσον αφορά θέματα εργατολογικά και πάει λέγοντας. Οπότε, κάπου εκεί στις 11, εκτός σοβαρού απρόπτου, ο κύριος Μητρόπουλος θα είναι κοντά μας. Τώρα, να πω έτσι δύο πράγματα τα οποία έτσι συνηθίζουμε να λέμε, αφού πρώτα στείλω την καλημέρα μου από το πιο ακριανό σημείο του Εύρου. Φιλιά πολλά σε όλους εκεί που μας βλέπετε, στην κυρία Δέσποινα, στην κυρία Χαρίκλια, στην κυρία Γεωργία, που είναι άτομα έτσι πολύ αγαπητά και πάντα έχουν μια καλή κουβέντα να μας πούνε, την αγάπη μας. Από το ακριτικό, λοιπόν, το πιο ακριτικό σημείο του Εύρου, μέχρι και τα παράλια της Χαλκιδικής μέσω της Ντίτζια, στα νησιά μας, στη Σαμοθράκη, στη Θάσο, στη Λίμνο, την καλημέρα μου. Και βέβαια μέσω της Κοσμοτέ, μπορείτε να μας παρακολουθείτε σε κάθε γωνιά της χώρας, αλλά και σε πάρα πολλές χώρες του εξωτερικού. Καλησπέρα Κωνσταντίνε, εκεί στο Σιάτλ της Αμερικής, που αυτή την ώρα είναι γύρω στις 2 τα ξημερώματα. Αυτά όσον αφορά το θέμα της... είναι μια, ξέρετε, λέω, της, είναι μια μέρα σήμερα, καταρχάς, να πούμε ότι σήμερα είναι τα γενέθλια, 7 του Σεπτέμβρη, τα γενέθλια της Παναγίας, της Θεοτόκου. Από χθες ξεκίνησε ένα λαϊκό προσκύνημα στην Κομοτηνή, όπου για έκτη φορά, σε όλα αυτά τα χρόνια, στο βάθος των αιώνων, η εικόνα του αξιονεστή της Παναγίας βρίσκεται στην Κομοτηνή από χθες το απόγευμα και έχει ξεκινήσει το λαϊκό προσκύνημα και θα μπορεί ο κόσμος να προσκυνάει την χάρη της από το πρωί, από μάλλον 24 ώρες το 24ωρο καλύτερα να πούμε, έτσι για να μπορέσουν να προλάβουν όσοι θέλουν. Υπάρχει μια κόσμος ηρωή, ίσως, όχι ίσως, θα δούμε και μια ζωντανή σύνδεση με τον Κωνσταντίνο τον Τοντοκότσι σε λίγο από την Κομοτηνή για να μας δώσει περισσότερα στοιχεία. Κατά άλλα, φιλοξενούμε δύο υφυπουργούς, την κυρία Ζαχαράκη και τον υπουργό τουρισμού, νομίζω. Τουρισμού ή... Όχι, όχι, δεν είναι τουρισμού. Εν πάση περιπτώσει, μου διαφεύγει τώρα, είναι μικρό το κακό. Και όπως πάντα, λοιπόν, θα ήθελα λίγο να κάνω δύο σχόλια για κάποια θέματα που κυριαρχούν. Ήρθον είδον και απήλθον λοιπόν ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος στη Θάσο, στον Έστω, στην Καβάλα, στο Αρχαίο Θέατρο των Φιλίππων κτλ. Αυτό που εμένα τουλάχιστον σε τέτοιες περιπτώσεις με χαλάει κατά έναν τρόπο είναι ότι γίνανε πολλές εκδηλώσεις ξεχωριστές σε κάθε σημείο. Θα μπορούσε να γίνει μια κεντρική εκδήλωση για την υποδοχή του Πατριάρχη και της συνοδείας του, να τιμηθεί όπως θα έπρεπε να τιμηθεί και
να τελειώνει εκεί το θέμα. Αυτό που έγινε χθες εμένα ή όλες αυτές τις μέρες, εμένα δεν με αντιπροσωπεύει. Διότι σε εποχές οι οποίες είναι πάρα πολύ δύσκολες, οικονομικά και όχι μόνο, φαντάζομαι ότι ξοδεύτηκε αρκετό χρήμα όλες αυτές τις ημέρες. Χρήμα το οποίο θα μπορούσε να διοχετευτεί, να διατεθεί σε οικογένειες που το έχουν ανάγκη, έστω και από 200 ευρώ, θα μπορούσε να δώσουν σε κάθε οικογένεια. Και να περάσουν κάποιες μέρες, εν πάση περιπτώσει. Εν όψει και του σχολικού έτους που αρχίζει και υπάρχουν ανάγκες εξημένες, νομίζω ότι θα μπορούσε να γίνει αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Πέραν της όποιας ταλαιπωρίας υπέστησαν οι κάτοικοι των περιοχών που ήταν ο Πατριάρχης, ουρές αυτοκινήτων σχηματίστηκαν κτλ. Οκ, ανάγκας και οι θεοί πείθονται. Οπότε έγινε και αυτό. Αλλά όσον αφορά το άλλο το θέμα, θεωρώ ότι έπρεπε να γίνει λίγο διαφορετικά και όχι έτσι όπως έγινε. Τώρα, ξέρετε, μου στέλνουν πολλές φορές μηνύματα και μου λένε, ξέρεις, δεν θέλω να πενέψω το σπίτι μας, το κανάλι και εμένα προσωπικά, ότι πρώτη φορά βλέπουμε δημοσιογράφο που τα λέει έτσι, λέει αλήθειες, στηρίζει την κοινωνία κτλ. Ακούστε, σας έχω πει κι άλλες φορές ότι δεν εξαρτώμαι από κανέναν, όμως, παρά μόνο από τον Πανάγαθο. Άρα λοιπόν, συμφέροντα εδώ σε αυτή την εκπομπή ή άλλες λοβιτούρες, επιτρέψτε μου την έκφραση κτλ., εδώ δεν υπάρχουν και δεν θα υπάρξουν. Εγώ τη δική σας εμπιστοσύνη δεν πρόκειται να την προδώσω και δεν πρόκειται να την προδώσω γιατί. Γιατί δεν έχω κανένα λόγο να την προδώσω. Εντάξει. Άρα λοιπόν, γιατί να το κάνω. Εν πάση περιπτώσει, το να ακούει κανείς όμορφα λόγια από τους τηλεθεατές είναι καλό. Και σαν κανάλι και σαν εκπομπή. Και γι' αυτό πολλές φορές κοιτάζω ευθέως μέσα στο φακό της κάμερας και λέω ότι εάν θα πάρει κάποιος τηλέφωνο στην εκπομπή και έχετε αυτό το δικαίωμα να το κάνετε, εκεί είναι το τηλέφωνό μας, θέλω ό,τι και να πει, για οποιονδήποτε και να πει, θέλω να είναι αυτό που θα πει τεκμηριωμένο, αποδεδειγμένο. Και όχι ό,τι φανεί του λολοστεφανεί να σπηλώνουμε καταστάσεις, συνειδήσεις, να πετάμε λάσπη στον ανεμιστήρα και όποιον πάρει ο χάρος. Όχι. Εδώ μόνο αυταπόδεικτα κάποια πράγματα, το αν κάποιοι θέλουν να τρώνε το οποιοδήποτε άχυρο που τους ταΐζουνε αμάσιτο, άντε να μου το δώσεις και το έχω ξαναπεί κι άλλες φορές, να το φάω εγώ, να το μασίσω δηλαδή για να το φάω, εντάξει, είναι επιλογή μου. Αλλά να μου το δώσεις και να το φάω αμάσιτο και να μου το σμπρώχνεις και με το γουδί που λέγανε κάποτε στο χωριό μου, συγγνώμη, δεν θα το κάνω. Λοιπόν, για οποιονδήποτε επαναλαμβάνω, γιατί σαν κοινωνία, εάν βγάζαμε τις παροπίδες που έχουμε και βλέπουμε τα πράγματα με χρώματα, καλό είναι να βλέπεις τα χρώματα, ό,τι σ' αρέσει. Ας πούμε αυτό εδώ το χρωματάκι σήμερα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα προσωπικά μ' αρέσει, έτσι. Αλλά δεν το βλέπω κομματικά, ούτε πράσινο, ούτε μπλε, ούτε κίτρινο, ούτε μόβ, ούτε οτιδήποτε άλλο. Να βλέπουμε πιο ανοιχτό μυαλά. Αλλά θα μου πεις τώρα ότι υπάρχουν τόσοι πολλοί που υποστηρίζουν κάποιους οι οποίοι είναι σαν εκείνες τις φωτοβολίδες, τα πυροτεχνήματα. Πατάς μία τσκαδάλη, φεύγει το πυροτέχνημα πάνω, όλοι σηκώνουν τα κινητά, παίρνουν. Σε λίγο αυτό το πυροτέχνημα, σβήνει, άντε γεια. 7 είπα. 7 είπα. Λοιπόν. Καλά, δεν φταίω εγώ. Τι έχουμε? Να πάμε να δούμε ποιος είναι ο βιαστικός που πρωί-πρωί. Εγώ ήθελα. Ποιος? Να ρωτήσω. Μέχρι πότε θα είναι η εικόνα του άξιο μισθή στην Κομωτινή? Α, δεν το είπα αυτό. Δεν το είπα.
Λοιπόν, εχθές λοιπόν την υποδέχτηκε εκεί. Ναι, σύσσωμα. Ναι, θα με αφήσετε να σας απαντήσω αυτό που με ρωτήσατε. Ορίστε, ορίστε, ορίστε. Εχθές λοιπόν ήρθε και θα μείνει για 6 ολόκληρες μέρες. 6 μέχρι την Κυριακή. 24 ώρες το 24ωρο θα είναι ανοιχτά και μπορεί ο καθένας να πάει να προσκυνήσει. Α, ευχαριστώ, ευχαριστώ, Άγγελε, ευχαριστώ. Καλημέρα. Εντάξει, ευχαριστώ. Λοιπόν, μια απλή πληροφορία που ο άνθρωπος ήθελε να... Καλά σήμερα το μαντιλάκι μου τα σπάει, φαίνεται, Μάκη. Κοίτα. Είμαι σαν τον Κατρούγκαλο που φορούσε μαντιλάκι και έκοβε συντάξεις, αβέρτα, κουβέρτα. Λοιπόν, εντάξει, κάνουμε και λίγο χιούμορ. Καταλάβατε. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Δηλαδή, δεν μπορεί να απλώνουμε συνέχεια το χέρι και να λέμε συνέχεια δώσε και σε μένα μπάρμπα, δώσε και σε μένα μπάρμπα, οποιοδήποτε και αν κυβερνάει. Και από την άλλη, όταν είναι να πάμε να πληρώσουμε εφορίες, το ένα, το άλλο, τέλη κυκλοφορίας, αυτά δεν έχω, δεν μπορώ. Ένα απλό κταίο σας λέω εγώ. Πώς θα γίνει όμως, για. Δεν είναι μόνο η ζωή, δεν είναι μόνο να απαιτούμε. Έχουμε και υποχρεώσεις. Έτσι δεν είναι. Σε αυτή τη χώρα λοιπόν, κάποια στιγμή πρέπει να μάθουμε να πληρώνουμε κιόλας. Εντάξει, είναι δύσκολα τα πράγματα, αλλά από εκεί πέρα τι πρέπει να γίνει. Όταν το χρέος των πολιτών, το δικό μας και του ίδιου του κράτους, έχει ξεπεράσει τα 250 δισεκατομμύρια. 50 δισεκατομμύρια δηλαδή, περισσότερο από το ακαθάριστο προϊόν της χώρας, το ΑΕΠ δηλαδή που λέμε. Ναι. Και με όλη αυτή την κατάσταση που βιώνουμε, καταλαβαίνετε ότι είναι δύσκολα τα πράγματα. Άρα λοιπόν, τι μας μένει για να συνοψίσω. Μας μένει, γιατί ο Θεός το είπε, παιδιά. Ο Θεός δίδαξε. Ο Θεός δεν είπε πράγματα τα οποία σήμερα κάποιοι ούτε στα γόνατα είπε, ούτε στο ένα είπε, ούτε στο άλλο. Τι να το κάνω εγώ να πάω να πέσω στα γόνατα μέσα σε μια εκκλησία. Τι να το κάνω εγώ να πάω να ανάψω 5 λαμπάδες. Τι να το κάνω εγώ και να βγαίνω έξω. Πάει άλλη στο φούρνο και λέω άλλη, γιατί εντάξει, ο άλλος. Και λέει, ας πούμε, ξέρω εγώ, να και λόγω τώρα εν ώψη του Τιμίου Σταυρού που γιορτάζουμε σε 7 μέρες. Κάποιοι νηστεύουν. Πάει στο φούρνο, λέει, αυτό λέει, τι έχει μέσα, έχει αυτό. Α, δεν θέλω, νηστεύω. Αυτό τι έχει μέσα, α, δεν θέλω. Παίρνει τέλος πάντων κάτι που βρίσκει, το οποίο δεν είναι, είναι νηστίσιμο, και το παίρνει και φεύγει, κάνοντας το χρέος της. Ναι, αλλά φεύγοντας από εκεί, πάει στη διπλανή, στη γειτόνισσα, στην κυρία Παγώνα. Παγώνα, κάνε καφέ να στα πω. Τι έγινε, βρε, κούλα. Να λέει Παγώνα, τα μαθες, τι, ο Άγγελος καλέ, ο δημοσιογράφος, αυτό, αυτό, εκείνο, τ' άλλο κτλ. Και λέει Παγώνα, αλήθεια, σοβαρά. Και αυτή η κυρία λοιπόν, ο κύριος, θα πάει αύριο, θα ανοίξει το στοματάκι του, έτσι, και θα πάει να κοινωνήσει. Αν δεν είναι έτσι, κυρία μου, τα πράγματα, ούτε κυριέ μου, καταλάβατε, δεν είναι έτσι. Άλλωστε ο Χριστός μας, ποιον πήρε μαζί του, δεν πήρε... Τον Φαρισαίο που πήγε μπροστά στα σκαλιά και είπε «Θεέ μου, εγώ που κάνω αυτό, Θεέ μου, εγώ που κάνω τ' άλλο, Θεέ μου...» Πήρε τον Τελώνη που πήγε σε μια γωνίτσα, χωρίς να τον βλέπουνε, και παρακάλεσε τον Θεό να το συγχωρέσει κτλ, κτλ, κτλ. Ναι, έτσι δεν είναι. Άντε, μπράβο. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα, ρε παιδί. Είναι απλά τα πράγματα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να είσαι ο Αϊνστάιν που είχε 160 IQ για να τα καταλάβεις. Είναι απλά τα πράγματα. Λοιπόν, για πάμε σε ένα τηλέφωνο ακόμη. Καλημέρα, κύριε Άγγελε. Το κύριε τι το θέλατε, Άγγελε σκέτο. Όχι, κοίταξε, είμαι ευτυχισμένος που σας ακούω και σας βλέπω. Ναι. Προχθές είχα πάρει τηλέφωνο να πάω να πληρώσω το μαγαζί το της ΔΕΗ. Α, ναι. Δημαρχία. Δυστυχώς μας δουλεύουν και τους δύο. Τον κύριο, ακούστε. Επειδή το θέμα αυτό είναι σοβαρό και μου το έχουν πει και άλλοι φίλοι, θέλω να πάρουμε τον αντιδήμαρχο της Δημοτικής Αστυνομίας, τον κύριο Μουμτζάκη. Δύο λεπτά να σε πω τι μη είπαν. Ναι, τον κύριο Μουμτζάκη, εσείς παιδιά, ετοιμάστε μου τον κύριο Μουμτζάκη. Ναι. Μη είπανε, θα σε ειδοποιήσουμε διαγράμμα. Αφού πηγαίνουμε εκεί για να πληρώσουμε, ο ταμείας είναι εκεί. Ναι. Γιατί δεν πάμε. Ωραία. Λοιπόν, ακούστε με. Συγγνώμη, Ναι, όχι, καλά κάνετε και μας πήρατε τηλέφωνο. Εχθές για την ακρίβεια πήγε η κόρη μου μαζί με τη γυναίκα μου. Ναι. Κρίμα. Και ταλαιπωρήστε εσείς. Εγώ είμαι καρδιοπαθής, έχω πρόβλημα στο πνευμό. Ωραία. Μην μου λέτε τα ιατρικά, να χαρείτε. Θα ακούσετε σε λίγο την απάντηση από το διαστόματος του αντιδημάρχου, εντάξει. Χίλια ευχαριστώ. Γεια σου. Ναι, αλλά το άκουσα και την προχθές, αλλά τα φάγα στα μούτρα μου. Έγινε. Γεια σου. Γεια σου, λοιπόν, κοιτάξτε, να δείτε κάτι. Τώρα πάμε σε ένα άλλο θέμα.
Αυτή η ηλικιακή ομάδα των ανθρώπων απαιτεί σεβασμό, απαιτεί αγάπη, απαιτεί αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Τι είναι ο Θεός? Ο Θεός τι είναι? Τι είναι, ρε παιδιά? Δεν είναι ούτε πολυέλαιο, ούτε στασίδια που γλιστράει ο ποπός μας επάνω και λέμε «Α, τι λουστρίν βάλαν πάνω» κτλ. Είναι αγάπη εδώ. Μια λεξούλα. Αγάπη. Το καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω ή τσουκουτού? Λοιπόν, άρα λοιπόν, γι' αυτό και είπα προηγουμένως για όλες αυτές τις εκδηλώσεις που γίνανε για τον Πατριάρχη, ότι too much. Πολύ, ρε παιδί μου, πολύ. Πώς θα το κάνουμε τώρα? Πολύ. Θα μπορούσαν να ωφεληθούν από αυτά όλα τα έξοδα πολλές οικογένειες. Άποψή μου, δεν αρέσει, τι να κάνουμε? Δεν μπορεί να αρέσουμε σε όλους και σε κάποιους δεν αρέσουμε. Καλημέρα, κύριε Αντιδήμαρχε. Καλημέρα σε εσάς, καλημέρα σε όσους μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Ετοιμάστηκες ψυχολογικά για το σχολικό έτος? Ετοιμάστηκα ψυχολογικά και εγώ, ναι, και τα σχολεία όλο αυτό το χρονικό διάστημα του καλοκαιριού. Και οι συνάδελφοι, φαντάζομαι. Και οι συνάδελφοι, όλοι είμαστε έτοιμοι για το χτύπημα του πρώτου κουδουνιού. Ναι. Νομίζω ότι θα είμαστε έτοιμοι από όλες τις πλευρές. Να σου πω, επειδή είσαι εκπαιδευτικός, κύριε Αντιδήμαρχε, δεν πιστεύω με το που χτυπήσει το πρώτο κουδούνι την άλλη μέρα να έχει τα απεργία, γιατί συνηθίζεται και αυτό. Όχι, δεν νομίζω. Α, δεν εντάξει. Νομίζω, εντάξει. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή οι εκπαιδευτικοί βρίσκονται στις θέσεις τους. Είναι πολύ βασικό αυτό να ξεκινάει, ναι, μια σχολική χρονιά με λίγες ελλείψεις, γιατί πάντοτε, ναι, υπάρχουν ελλείψεις. Οι εκπαιδευτικοί βρίσκονται στα σχολεία τους, οπότε το πρώτο βήμα είναι θετικό. Το δεύτερο είναι ότι και τα βιβλία βρίσκονται εδώ και καιρό στα σχολεία. Και από εκεί και πέρα, μια προσπάθεια που έγινε από τον Δήμο, έτσι ώστε να καλυτερέψουν τα κτίρια, να αναβαθμιστούν γενικά, ναι, ναι, να διορθωθούν τα προβλήματα που υπήρχαν, έγινε και αυτή και είμαστε έτοιμοι για το πρώτο κουδούνι. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή λατρεύω τα παιδιά και όποτε μου δοθεί ευκαιρία, μιλάω μαζί τους, ακούω τις ιδέες τους, τις απόψεις τους κτλ. Και τους βοηθώ όπου μπορώ. Τώρα να βοηθήσουμε και λίγο κάποιους ανθρώπους που τυραννιούνται χωρίς ουσιαστικό λόγο να πω, δεν ξέρω. Αυτό το θέμα με τα δημοτικά τέλη και με τη ΔΕΗ και με το ένα και με το άλλο, που με βρίσκουν συνέχεια στο δρόμο και με έχουν πιάσει πάρα πολλοί άνθρωποι και χτες στον ΕΟΠΗ που πήγα για ένα θέμα. Λοιπόν, τι γίνεται με αυτό το πρόβλημα, πώς μπορεί να λυθεί αυτό, κύριε Αντιδήμαρχε? Τι εννοείται, τα ειδοποιητήρια που έρχονται για παλιά χρέη προς τον Δήμο, αυτό εννοείται? Ναι, ναι, που η ΔΕΗ τα έχει στείλει, ξέρω εγώ, στο αυτό και λέει να πάνε να πληρώσετε εκεί και πάνε στη Δημοτική Αστυνομία και τους λένε ότι δεν μπορούμε εμείς να λάβουμε χρήματα. Μου είχατε πει βέβαια ότι έλειπε ο ένας ταμείας και... Έχει λυθεί το πρόβλημα με την ταμεία. Δηλαδή? Βρίσκεται εκεί. Άρα δηλαδή κάποιος, μισό λεπτό, για να καταλάβουν γιατί ηλικιωμένοι λίγο, όχι ότι είναι... Είτε μπορεί να τα πληρώσει με ηλεκτρονικό τρόπο. Καλά τώρα, μην το λέμε αυτό. Τώρα ηλεκτρονικό τρόπο, η γιαγιά Μαρούσκα τώρα, αυτό, εντάξει. Αυτοπροσώπος, το ναι, ταμείο που βρίσκεται εκεί στη Δημοτική Αστυνομία λειτουργεί κανονικά. Ωραία. Ένα διάστημα μικρό έλειπε οι υπάλληλος, ωραία, γι' αυτό δημιουργήθηκε το πρόβλημα. Άρα λοιπόν... Ναι. Ναι. Άρα λοιπόν μπορούν να ασπεύσουν εκεί στο κτίριο της Δημοτικής Αστυνομίας απέναντι από το σχολείο της Δημαρχίας και να πληρώσουν αυτά τα... Ακριβώς. Ακριβώς. Αυτά τα οφειλόμενα. Τώρα... Και το άλλο είναι ότι αυτό το καιρό έρχονται πολλά ραβασάκια, να το πω έτσι, σε συμπολίτες, ναι, μας. Ναι. Είναι από προηγούμενα χρέη, ναι, τα οποία έχουν πιστωθεί τώρα. Ναι. Είτε αφορούν κλήσεις της Δημοτικής Αστυνομίας, είτε κάποια άλλα χρέη προς, ναι, τον Δήμο. Ναι. Και εκεί μπορεί να γίνει ένας διακανονισμός έτσι ώστε να τα πληρώσουν σε δόσεις. Και αυτό γίνεται στη Δημοτική Αστυνομία? Αυτό θα... Όχι, δεν γίνεται στη Δημοτική Αστυνομία, αλλά γίνεται στο κτίριο του Δημαρχείου. Στο κτίριο του Δήμου. Μάλιστα. Ακριβώς από κάτω θα βρουν την υπάλληλο, ναι, η οποία τα διαχειρίζει στο κεντρικό ταμείο του Δήμου. Ωραία. Έχω να σας κάνω ένα ερώτημα ακόμα. Έχω αλλά... το αφημί τους. Ακούστε, έχω να σας, ναι, κάνω ένα ερώτημα ακόμα, αλλά θεωρώ ότι ο φίλος ή η φίλη που έχουμε στη γραμμή μάλλον θέλει να ρωτήσει κάτι περί αυτού. Σας ακούμε, ελάτε. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Κύριε Τζέλιο, ναι, επιτρέψτε μου να κάνω μια καταγγελία, διότι είμαι πολύ απεγνωσμένος πολίτης αυτής της περιοχής του Περιγιαλίου. Ναι, πρόκειται περί του θέματος που έχουμε με τον κύριο... Όχι το Μουμζάκι, άστον αυτό. Ναι, αλλά εδώ άλλους βγαίνουμε... Μισό λεπτό. Εδώ βγαίνουμε εκτός τροχιάς. Δηλαδή, βγαίνουμε εκτός θέματος. Θέλετε να τελειώσω. Ωραία. Πείτε μου λίγο τι θέλετε, τηλεγραφικά όσο γίνεται, για να το ακούσουμε. Παρακαλώ. Το περιαστικό δάσος έχει γεμίζει από βρωμιές και μπάζα και διάφορα από τα... Ποιο είναι το περιαστικό δάσος?
Ποιο πάνω είναι το... από την Αγία Μαρίνα, α, κάτω από τον Αγίο Τρίφωνα, μάλιστα, πίσω από το γήπεδο του Ηρακλή. Ωραία, ωραία. Εντάξει. Από εκεί και πέρα, εντάξει, πάμε στη ΔΕΙΑΚ. Ναι. Ότι... στο εκκλησάκι του Αγίου Τρίφωνα, στο Βρεφονηπιακό μπροστά, ναι, 7 μήνες ένας λάκκος ανοιχτός με μια πινακίδα. Πάμε πιο πέρα, ναι, στην άκρη του δρόμου που ανεβαίνει προς την Ποτοπία. Γέμισε το αγρόκτημα του ανθρώπου νερό, βάλανε μια κόκκινη ταινία, την αφήσανε έτσι, κατά τα άλλα, οικονομία. Μάλιστα. Πού είναι αυτή η ιδέα, ένας άνθρωπος να σκουπίσει που βρωμήσαμε τους δρόμους, δεν υπάρχει. Και όλα αυτά υπάρχει στο Περιγιάλι. Δήμος. Και όλα αυτά στο Περιγιάλι. Ναι, υπάρχει δήμος. Ωραία. Πάμε σε εκλογές. Ωραία, ωραία. Θέλουνε ψήφο οι κύριοι αυτοί. Ωραία. Λοιπόν, σας άκουσε και ο αντιδήμαρχος που δεν είναι στην αρμοδιότητά του, αλλά τι θεωρώ να το ότι... κάνω, μας κοροϊδεύουν. Θεωρώ όλοι ότι θα τα μεταφέρει. Λοιπόν... έλα με την κάμερά σου ναι, να τα δούμε όλα και όποιος είναι ικανός θα το να κάνω, θα το κάνω, θα το κάνω και αυτό. Ευχαριστούμε για το τηλεφώνημα. Να είστε καλά. Κύριε Μουμτζάκη, εντάξει, δεν είναι λοιπόν, στην αρμοδιότητα. Εγώ τα άκουσα, βεβαίως και υπάρχει δήμος, βεβαίως και υπάρχει δήμος ο οποίος ενδιαφέρεται για την καθαριότητα και μια ΔΕΙΑΚ η οποία όποτε ενημερώνεται προσπαθεί για το καλύτερο. Ναι. Κατανοώ όλα όσα μας είπε ο συμπολίτης μας, δεν γνωρίζω όμως αν έχει ειδοποιήσει πριν την ΔΕΙΑΚ, ναι, ναι, πράγμα που θα κάνω εγώ. Ωραία. Αν έχει ξεφύγει από την ωραία, αντίληψη ωραία του πρόεδρου μας. Να ρωτήσω κάτι έτσι τελευταίο, κύριε Μουμτζάκη. Να επανέλθω λίγο στο προηγούμενο θέμα. Μπορεί, μου είπε μία κυρία, με συνάντησε στον δρόμο, κύριε Τζέλιο, θέλω να σας πω αυτό, ξέρω εγώ, γιατί ξέρετε, γίνομαι δέκτης παραπώνων και τα μεταφέρω μέσα από τη... Λοιπόν, και λέει λοιπόν, ότι μου έχουν στείλει ένα χαρτί ότι χρωστάω κάπου 300 τόσα ευρώ, τα οποία, λέει, αφορούν δημοτικά τέλη μέσω της ΔΕΗ, τα οποία, λέει, εγώ έχω πληρώσει, αλλά δεν μπορώ να τα αποδείξω και δεν μπορώ να τα αποδείξω ως εξής. Γιατί λέει η ΔΕΗ μου τα αφήρεσε από εκεί και μου είπε θα πάτε στο Δήμο. Πώς γίνεται αυτό? Μπορεί κανείς να αφαιρέσει από το λογαριασμό της ΔΕΗ τα δημοτικά τέλη? Δεν είναι ενιαίος ο λογαριασμός όλος? Ο λογαριασμός είναι ενιαίος. Πολλές φορές όμως οι ίδιοι οι πολίτες, ναι, έχουν το δικαίωμα να πληρώσουν την ΔΕΗ και μάλιστα να εξαιρέσουν από αυτό τα χρήματα του Δήμου. Κατάλαβα, κατάλαβα. Όταν όμως μας ενημερώνει η ΔΕΗ, λέει ότι από αυτόν θα έπρεπε να πάρετε τόσα χρήματα, δεν θα τα πάρετε γιατί δεν τα πλήρωσε σε εμάς. Το κατάλαβα. Βέβαια, αυτό φαίνεται από το χαρτί. Φαίνεται το τι πλήρωσε ο καθένας. Η ίδια μάλιστα η κυρία που σας το είπε μπορεί να κάνει ένα μπορεί έλεγχο. Μπορεί να έχει, ναι. Έχει τον έλεγχο μπροστά και η ίδια η ΔΕΗ αποδίδει τα χρήματα που παίρνει. Καλώς. Βέβαια, έχουμε ένα μικρό πρόβλημα με τις άλλες εταιρείες, αλλά καλώς με τη ΔΕΗ δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Ναι. Άρα λοιπόν θα πρέπει η ίδια η κυρία να δει τα πλήρωσε σε πρώτη φάση τη ΔΕΗ έτσι ώστε να τα πάρει ο Δήμος. Και αν δεν τα πλήρωσε θα πρέπει να τα πληρώσει τώρα στο Δήμο. Κατάλαβα. Εγώ αυτό για να είμαι ειλικρινής δεν το ήξερα. Ναι, τώρα το έμαθα. Οπότε okay, θα το μεταβιβάσω και πιο αναλυτικά στην εκπομπή για να ξέρει ο κόσμος τι γίνεται. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ για την ενημέρωση, για την τοποθέτηση. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε εγώ καλά. Καλή να είστε καλά, καλή κύριε Μουμτζάκη. Λοιπόν, αυτά και για τα συγκεκριμένα ζητήματα. Μας πήρε και ο φίλος από το Περιγιάλι. Όλοι έχουν δίκιο. Η αλήθεια είναι ότι δεν γίνεται αυτό που λέμε όταν υπάρχει, προκύπτει κάποιο ζήτημα, κάποιο πρόβλημα. Δεν υπάρχει η άμεση αποκατάσταση του προβλήματος, έτσι ώστε να μην υπάρχουν αυτές οι όποιες διαμαρτυρίες υπάρχουν. Δεν είναι αυτό δηλαδή που λέμε ότι δεν πρέπει να είναι αυτό μάλλον, ότι άμα δεν κλάψει το μωρό η μαμά δεν του δίνει γάλα να πιει κτλ. Δεν είναι έτσι. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία είναι τελείως διαφορετικά με τους δημότες. Και έχω ξαναπεί και άλλη φορά ότι όποιος δήμαρχος ανά την Ελλάδα, να μην πω ανά τον κόσμο, ασχοληθεί με την καθημερινότητα των πολιτών, των δημοτών, καλά είναι τα μεγάλα τα έργα. Καλό είναι να γίνει ένα μεγάλο έργο. Δεν το αμφισβητεί κανείς αυτό. Όμως, αν ασχοληθείς με τα καθημερινά προβλήματα των δημοτών, τη λακκούβα, το φως, το καγκελάκι, τα σκουπίδια, θα δεις ότι θα υπάρχει τέτοια ανταπόδοση από τον κόσμο, άσχετα αν εσύ υπηρετείς κομματικά το τάδε ή το τάδε, δεν πρέπει
να ψηφίζουμε στις δημοτικές εκλογές με γνώμονα κάποιο κόμμα. Αυτά στην κεντρική πολιτική σκηνή, όχι στους Δήμους. Εκεί ψηφίζουμε έναν δήμαρχο ο οποίος θα κάνει το καλύτερο για την πόλη μας. Το νομίζω ότι είναι κατανοητό. Λοιπόν, ήθελα να πω και κάτι ακόμα. Ήθελα να πω για αυτά τα περιστατικά που συνεχίζουμε να βλέπουμε και να διαβάζουμε όσον αφορά αυτό που λέγεται γυναίκα. Ξέρετε, το έχω ξανατοποθετεί πάνω σε αυτό και λέω ότι επιτέλους πρέπει αυτό το ανατολίτικο, αυτό το σουλτάνικο, αυτοί οι γενίτσαροι που έχουν κάποιοι μέσα τους, να τα αποβάλουν επιτέλους, γιατί πέρασαν 200 τόσα χρόνια από τότε που απελευθερωθήκαμε από τους Τούρκους. Βέβαια, οι συνήθειες και τα αυτά δεν φεύγουν εύκολα, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι η γυναίκα, η κάθε γυναίκα, η αδελφή, η μάνα, η κόρη, η σύζυγος, η γκόμενα, δεν ανήκει σε κανέναν. Ανήκει μόνο στον εαυτό της. Το αν μια γυναίκα ασχολείται, ας πούμε, με τα οικιακά, παραδείγματος χάρη, θα μαγειρέψει, θα πλένει, θα σιδερώσει, θα καθαρίσει, θα διαβάσει τα παιδιά, θα είναι σύζυγος, ερωμένη, θα. Μετρήσατε πόσα επαγγέλματα είναι όλα αυτά? Σύζυγος έρχεται από τη δουλειά. Πω, από τι κουρασμένος έχει, τι έχει να φάμε. Θα πέσει να ψοφολογήσει, να κοιμηθεί, ξέρω, κάνα δύο ώρες. Και μετά θα αρχίσει και τα μπινελίκια. Αυτό, όσο πιο γρήγορα το αποβάλουμε από μέσα μας ως αρσενικά, τόσο καλύτερα θα στέκεται μία γυναίκα δίπλα μας. Όχι μόνο παραστάτης, όχι μόνο θα συμπορεύεται μαζί μας, όχι μόνο το ένα, όχι μόνο το... και από αυτά που κάνει θα κάνει ίσως και τα διπλάσια. Γιατί θα ανταμείβεται. Και ξέρετε, πολλές φορές μία καλή κουβέντα φτάνει και περισσεύει για να κάνεις μία γυναίκα να αισθανθεί βασίλισσα, πριγκίπισσα. Κάντε το και θα με θυμηθείτε. Και προπαντός, όλοι εσείς που, εν πάση περιπτώσει, θέλετε να φύγετε από μία σχέση συζυγική κυρίως. Και βέβαια και φιλική, έτσι, από μία σχέση γενικώς. Εσείς θεωρείτε ότι είναι μαγιά. Θεωρείτε ότι είναι μαγιά, σώνει και καλά. Αν έχετε, ας πούμε, μια φωτογραφία της αγαπημένης σας, μια ιδιαίτερη στιγμή, ένα αυτό, να το δημοσιοποιήσετε και να πείτε, κοίτα τι έκανα, μωρή, ξέρω εγώ. Εσείς, αυτό που θα κάνετε, σας αρέσει να σας το κάνουν? Θεωρώ πως όχι. Άρα εσείς γιατί το κάνετε? Αυτό είναι μαγιά? Σας λέει κάποιος, μπράβο ρε μεγάλε, το έκανες αυτό, ξέρω εγώ. Είναι υποτιμητικό. Θεωρείτε ότι είναι υποτιμητικό? Εάν, ας πούμε, σε μια στιγμή δεν μπορεί, ρε αδερφέ, η γυναίκα να σηκώσει ένα χαλάκι και σου λέει, ξέρεις, αγάπη μου, τι να ξεκινήσει, τι λες, μωρέ, εδώ πάρω εγώ το γαλί ή να πλύνεις ένα πιάτο. Το θεωρείτε υποτιμητικό? Αν το θεωρείτε, σε λάθος δρόμο είσαστε, πιστέψτε με. Και προπαντός, όταν υπάρχουν παιδιά σε μια οικογένεια και ο ένας ή ο άλλος θέλει να φύγει, κυρίως ο άντρας, σκεφτείτε τα παιδιά σας. Καλά κάνετε και φεύγετε. Δεν έχετε καμιά συγγένεια με τη γυναίκα. Εξαίματος. Έχετε όμως με τα παιδιά σας. Οπότε φεύγει ο σύζυγος, έτσι. Και τι κάνει ο μάγκας αυτός? Εκδικείται μέσω των παιδιών τη σύζυγο. Ή δεν δίνει λεφτά, ή τρέχουν στα δικαστήρια, ή βρίζονται, ή τι είναι αυτά, ρε. Σε ποια εποχή ζούμε? Του μεσαίωνα την εποχή? Πάρτε το αλλιώς, όπως λέει και η Ανίτα, θα βρείτε στη γωνία. Πάρτε το αλλιώς, γιατί έχει ο καιρός γυρίσματα, πιστέψτε με, τόσα γυρίσματα όμως, που ούτε που θα καταλάβετε από πού θα σας έρθει η σφαλιάρα και δεν θα μπορείτε να το πιστέψετε. Εγώ τα λέω.
και αμαρτία εξομολογουμένη, ουκ έστην αμαρτία. Διαφημίσεις και επανερχόμαστε. Επιστρέψαμε εδώ στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, στο δεύτερο μέρος του πρώτου θέματος και πάμε να δούμε τι έχουμε για την συνέχεια. Η φαρέτρα της εκπομπής είναι και σήμερα γεμάτη, ωστόσο θα προσπαθήσουμε να επιλέξουμε τα θέματα εκείνα που ενδεχομένως θα σας βοηθήσουν περαιτέρω. Να μου πάρετε τον κύριο Μητρόπουλο και να τον ρωτήσετε εάν μπορούμε να βγούμε στις 11 σε ζωντανή σύνδεση από το γραφείο του από την Αθήνα. Παρακαλώ πολύ. Τηλεσκηνοθέτες που είστε εκεί μέσα. Λοιπόν, δημοφιλής επιχειρηματίας ήταν αυτός που έπεσε στο κενό, 35χρονος μάλιστα, στο Κολωνάκι. Τώρα, προσέξτε να δείτε τι γίνεται. Δηλαδή, πολλοί φίλοι μου γιατροί και κυρίως ο κύριος Σούρας από την Αθήνα, ο καθηγητής, ο ψυχίατρος, άλλωστε το έχετε ακούσει κι εσείς πάρα πολλές φορές, ότι η λογική από την τρέλα απέχει μόλις μία κλωστούλα, μία τρίχα. Τώρα, το να πάρει κανείς απόφαση το τι γίνεται μέσα στο μυαλό του, το να πάρει απόφαση στα 35 του να πέσει στο κενό και να σκοτωθεί. Μια ανασχόληση, λέει, μεγάλη με τη μουσική, τη μόδα και την τέχνη και με το πέσιμο που έκανε και το οξύμορο όλης της ιστορίας είναι ότι σκορπίστηκαν από το πέσιμο και 50.000 ευρώ στον δρόμο. Φανταστείτε τι γίνανε εκεί, τι έγιναν, περνούσαν κάποιοι. Μπάς περιπτώσει. Για πάμε να πάρουμε ένα τηλέφωνο. Παρακαλώ. Καλημέρα κύριε Τσέλιο. Καλημέρα. Από Διδημότυχο παίρνω. Ω, γλυκιά μου από το Διδημότυχο. Γεια σου γλυκιά μου, γεια σου. Τι κάνεις. Καλές εκπομπές. Να σε καλά. Καλή επιτυχία. Λοιπόν, θα ήθελα μια διαφώτιση για όλο τον κόσμο. Τώρα με αυτό εδώ πέρα που μας βάζουν να γραφτούμε σε γιατρό. Ιδιωτικό γιατρό. Ναι. Τι γίνεται, δεν έχουμε ιδέα πού πρέπει να πάμε, τι πρέπει να κάνουμε. Τι γίνεται αυτά τα πράγματα. Ωραία. Μου δίνεις μια πολύ καλή πάσα λοιπόν να βγάλουμε έναν ειδικό αρμόδιο που γνωρίζει περί αυτού του θέματος, την πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Καβάλας, για να ενημερώσει όλους εσάς τι πρέπει να κάνετε και πότε. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά γλυκιά μου. Πάντα επιτυχίες. Γεια σου, γεια σου. Τη Δημότυχο Μπλουζ. Ωραία, θα βγει λοιπόν ο κύριος Μητρόπουλος στις 11 η ώρα. Πάρτε μου λίγο, σας παρακαλώ, την πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, αν μπορεί, ή κάποιον, εν πάση περιπτώσει, αντιπρόεδρο. Να σας πω. Ναι, πάρτε την πρόεδρο και αν δεν μπορεί θα καλέσουμε τον κύριο Κροκίδη. Το θέμα είναι ότι ο κύριος Κροκίδης μιλάει πολύ και δεν μπορούμε να τον σταματήσουμε με τίποτα. Λοιπόν, είναι μέλος γνωστής οικογένειας των Αθηνών που διακρίθηκε για την μπουτίκ που διατηρεί στο Κολωνάκι κτλ. 35χρονος λοιπόν, ο οποίος έπεσε στο κενό και νοσηλεύεται εκτός κινδύνου στο νοσοκομείο, ενώ η αστυνομία, πού έπεσε στο κενό και νοσηλεύεται. Α, είναι γιατί σκάλωσε πάνω σε τέντες και αυτό γιατί κάτω από τον μπαλκόνι του σπιτιού του βρισκόντουσαν μεγάλες τέντες καταστημάτων, εστίαζε με αποτέλεσμα να κοπεί η σφοδρότητα της πτώσης. Α, μάλιστα. Τώρα βέβαια, εντάξει, όχι, δεν το λέω αυτό, γιατί άμα το πω μπορεί και να παρεξηγηθώ, ας πούμε, για κάτι που θα πω. Οπότε άστο καλύτερα. Καμιά φορά, ξέρετε, γιατί λέμε να βουτάμε τη γλώσσα πρώτα στο μυαλό και μετά να εξωτερικεύουμε αυτό που σκεφτόμαστε, διότι δεν ξέρεις τι μπορεί να πει ο άλλος και ποιον μπορεί να προσβάλλει ενδεχομένως, να σπηλώσει κάποια συνείδηση. Διότι τα έχουμε πει και παλαιότερα ότι
όπως είχε πει ο μεγάλος Αϊνστάιν, στο σύμπαν κάποια στιγμή μπορεί και να βρεθεί μία άκρη. Ε? Στην ανθρώπινη λιθιότητα όμως, δυστυχώς, δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθεί. Λοιπόν, υποχωρεί αισθητά η διεθνή τιμή του φυσικού αερίου έφτασε τα 280 τόσο δολάρια, ευρώ, ξέρω εγώ, ή μεγαβατόρα. Ακούστε ρε παιδιά, πέρσι τέτοιο καιρό η μεγαβατόρα του φυσικού αερίου είχε μόλις 50 ευρώ. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, χθες, προχθές, είχε πάει στα 280. Δεν το συζητώ, μιλάμε για τρελά νούμερα, εν ώψη και του χειμώνα που έρχεται. Α, μάλιστα, είναι και οι δύο γιατρίνες και προφανώς έχουν δουλειά. Πάρετε μου τον κύριο Κροκίδη. Λοιπόν, πάμε λοιπόν σε κάτι ακόμα. Σήμερα Τετάρτη, λοιπόν, είπαμε προηγουμένως ότι θα είναι εδώ ο Υπουργός Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, ο κύριος Πλακιωτάκης, και Υφυπουργός Τουρισμού, η κυρία Σοφία Ζαχαράκη. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και μία ζωντανή σύνδεση από το προσκύνημα της Παναγιάς της εικόνας του Άξιον Εστί στην Κομωτινή, γιατί δεν το έχουμε κάνει, δεν το κατάλαβα ακόμα. Δεν πιστεύω να θέλει Γιάννη ο φίλος ο Τωτοκότσι να βγάλει τον πατλάκα. Και μη γελάς, γιατί θα έρθω μέσα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε τι άλλο έχουμε. Επίτιμος Δημότης, λέει η Καβάλας. Αυτό πάλι το επίτιμος Δημότης, δηλαδή έρχεται ένα σεβαίο και γίνεται επίτιμος Δημότης. Εντάξει, είναι μια τιμή, ας πούμε, που κάνουμε σε κάποιον επισκέπτη. Αλλά εντάξει, ρε παιδί μου, επίτιμος Δημότης Συνέστου, επίτιμος Δημότης Καβάλας, θα έχει και πρόβλημα άνθρωπος που θα ψηφίσει τελικά όταν έρθουν οι εκλογές. Τώρα, έχουμε τον. Βλέπω στην φωτογραφία τον κύριο Κροκίδη, τον διευθυντή της Παθολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου Καβάλας και πρώην πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου. Κύριε Κροκίδη, μας ακούτε? Σας ακούω. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα και καλό χειμώνα, δεν μπορώ να το πούμε. Έλα τώρα, τι χειμώνα τώρα. Για μένα τώρα αρχίζουν τα μπάνια τώρα. Έτσι. Και για μας συνεχίζονται. Πώς θα γίνει. Λοιπόν, για πείτε μου κάτι, εσείς που τα γνωρίζετε τόσα χρόνια, έχετε εμπειρία. Τι γίνεται με τον, πώς το λένε, με τον προσωπικό γιατρό, μας ρωτάνε πότε κανείς, και ειδικά οι ηλικιωμένοι άνθρωποι, δεν ξέρουν ακόμα πού την κεφαλή κλείνει. Τι πρέπει να κάνει λοιπόν ένας που μας ακούει τώρα, τι πρέπει να κάνει, πέστε μου λίγο τη διαδικασία. Πρέπει να δηλωθεί προσωπικό γιατρό. Προσωπικοί γιατροί για τους ενήλικες είναι οι παθολόγοι και οι γενικοί γιατροί. Ωραία. Άρα πρέπει να ρωτήσει κάποιος. Και βέβαια το ευκολότερο που μπορεί να κάνει είναι να επισκεφτεί το κέντρο υγείας Καβάλας. Μπορεί να το κάνει και ηλεκτρονικά, ναι. Αλλά εκείνο που μπορεί να κάνει είναι το κέντρο υγείας Καβάλας να επισκεφτεί και να ενημερωθεί. Τώρα, εννοείται εκεί στο παλιό ΙΚΑ. Στο παλιό ΙΚΑ, νομίζω. Ναι. Έτσι. Είναι δύο ειδικότητες για τους ενήλικες και η παιδίατρια για τα παιδιά. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχουν δηλωθεί πάνω από 2 εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε ότι έχουμε πολύ δρόμο να διαβούμε. Και επίσης η ένταξη του λεκανοπεδίου Αττικής, δηλαδή του ρωμαντικής, που είναι μεγαλύτερο πληθυσμιακά, ξεκίνησε τώρα. Οπότε και τα 2 εκατομμύρια σύμφωνα με τις απόψεις του Υπουργείου είναι ένα οικονομικό νούμερο. Βέβαια, εδώ να πω ότι με αυτό το προσωπικό γιατρό, εμείς δεν διαφωνούμε να έχουμε ένα προσωπικό, αλλά σαν Πανελλήνιος Ιατρικός και σαν ιατρικό σώμα, είμαστε αντίθετοι, γιατί πολλές λεπτομέρειες και τα οικονομικά αλλά και τα θεσμικά ήμασταν αντίθετοι. Παρ' όλα αυτά, το προχωράει το Υπουργείο και οφείλουμε να εναρμονιστούμε. Δηλαδή, ακόμη και εγώ που με ακούτε, που είμαι γιατρός, ναι, επειδή ακριβώς προβλέπονται κάποια πέναλτες, κάποιες ποινές, αν δεν είναι γραμμένος, ναι, επέλεξα μία γυναική γιατρό, μία συνεργάτη δάμο, η οποία σημαίνει να είναι γενική γιατρός και έχει την έδρα του Ελαιοπόρη, να με γράψει τη λίστα που δικαιούται να έχει για να μου γράψει συνταγές. Κύριε Κροκίδη, να μου δίνει παραπευτικά. Κύριε Κροκίδη, εδώ προκύπτουν κάποια ζητήματα. Και επειδή εσείς είστε χρόνια νοσοκομιακός γιατρός και ασχολείστε και με τα συνδικαλιστικά και όλα αυτά, εδώ προκύπτει το εξής πρόβλημα. Καταρχάς, μας λέει το κράτος ότι το κάναμε αυτό για να μην ζαλίζετε τον Κροκίδη και τον κάθε Κροκίδη στο νοσοκομείο. Όχι πονάει γάμπα μου, όχι πονάει αστραγαλός μου, να πάτε στον
προσωπικό σας γιατρό για να μην γεμίζουν, να υπάρχει μια αποσυμφόρηση. Ισχύει αυτό? Ναι, είναι καλή ιδέα, αλλά η Ελλάδα έχουμε μια ιδιαιτερότητα όσον αφορά το ιατρικό σώμα και θα την καταλάβετε, κύριε Τσέλιο. Ναι. Ο παθολόγος και ο γενικός γιατρός θα έπρεπε και είναι σε άλλα συστήματα υγείας, δηλαδή ακόμη και στη Γερμανία και στο Σκανδιναβικό, είναι ο ιθμός από τον οποίο περνάνε όλοι οι συνάνθρωποι μας για να πάνε στο γιατρό την ειδικότητα. Έλα όμως που στην Ελλάδα έχουμε μια άλλη κουλτούρα και την έχουμε κάνει 40 και 50 χρόνια μετά την μεταπολίτευση. Ναι. Έχουμε δηλαδή πολλούς γιατρούς ειδικοτήτων. Και να αναφέρω ένα, και φαντάζομαι οι φίλοι μου οι καρδιολόγοι ξέρουν πόσο αγωνίζομαι και για αυτούς. Παραδείγματος χάρη, έχουμε πολλούς καρδιολόγους που η αναλογία ανά 100 για χιλίους κατοίκους είναι από τις μεγαλύτερες στην Ευρώπη και πολύ μεγαλύτερη ακόμη και από τις ΗΠΑ. Ναι. Άρα, εγώ που είμαι καρδιοπαθής, όταν θα έχω ένα πρόβλημα, δεν θα πάρω το γενικό μου γιατρό, το προσωπικό, που ενδεχομένως είναι τόσο εξοικειωμένος με τα καρδιολογικά. Θα πάρω κατευθείαν το γιατρό που με παρακολουθεί 30 χρόνια και λοιπά, που ξέρει και τις λεπτομέρειες του καρδιογραφήματός μου και του ιστορικού μου κλπ. Άρα καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν κάποια εμπόδια, τα οποία τα λέμε εμείς στο Υπουργείο. Βέβαια, εδώ να πω το εξής, κύριε Τσέλιο. Ναι. Δεν έχουμε όλα αυτά τα χρόνια, ακόμη και στο κοροναϊό θα ήταν πολύ διαφορετικά, αν είχαμε ένα σωστά οργανωμένο και λειτουργούν σύστημα πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας είναι ότι είναι έξω από το νοσοκομείο και βέβαια δεν περιλαμβάνει μόνο να γράφουμε συνταγές, ας πούμε οπουδήποτε, που ναι. Να πω κάτι εδώ και να μην το να γράψουμε μια σωστή συνταγή, να εξηγήσουμε τον άρθρο πώς θα παίρνει τα φάρμακα, είναι μια πολύ σημαντική ιατρική πράξη. Αλλά περιλαμβάνει αγωγή υγείας. Δηλαδή αυτούς με τους οποίους είμαι υπεύθυνος, να τους ενημερώνω για τους εμβολιασμούς, για το εμβόλιο τώρα που ξεκινάνε, τα νέα εμβόλια του κορονοϊού που εγκρίθηκαν, να εμβολιαστούν για τη γρήπη, ενδεχομένως για το πνευμονιακό, άλλα εμβόλια που πρέπει να κάνουν ανάλογα με το ιστορικό τους και ούτω καθεξής. Και αγωγή υγείας και σε άλλα θέματα. Να είναι δηλαδή ένας άνθρωπος που ξέρει το ιστορικό και το κοινωνικό, αν θέλετε, κύριε, προβλήματα έξεων, προβλήματα αλκοολισμού, οτιδήποτε κλπ. Να τα ξέρει την οικογένεια, να ξέρει τις ιστορικές κάθε οικογένεια και να τα διαχειρίζεται. Ωραία. Αυτό... Κύριε Κροκίδη, γιατί πολλοί συνάδελφοί σας, όχι σόνοι και καλά νοσοκομιακοί, ιδιώτες, δεν μπαίνουν σε αυτή τη λίστα? Δηλαδή θεωρείτε, για να το πω στην καθομιλουμένη, μια αγκαρία που θέλουν να αποφύγουν? Δεν τους συμφέρει οι όροι και δεν είναι μόνο μεμονωμένοι, είναι άποψη του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου, ναι. Γιατί εκτός των άλλων είμαι και πρόσωπος, δηλαδή σαν βουλευτής των γιατρών κάτω σε αυτή την ολομέλεια κάτω στην Αθήνα, το απορρίψαμε. Τώρα, πώς βρέθηκε μετά ο πρόεδρος μας, που είναι γνωστός τώρα λόγω του κορονοϊού, και φίλος μου, δεν μπορώ να το πω, Θανάση ο Εξαντάκλος, να συνομιλεί με τον Υπουργό και να είναι κύριος συνομιλητής με τον Υπουργό, αυτό είναι άλλο θέμα. Εμείς πάντως, σαν ιατρικό σώμα, στη Γενική Συνέλευση, που είναι σε κάθε όργανο, σε κάθε σύλλογο, είναι το ανώτερο όργανο, εμείς το απορρίψαμε αυτό, γιατί δεν συμφέρει σε εισαγωγικά. Θα μου πείτε, είναι ωραίο να μιλάμε με τέτοιους όρους? Ναι. Ναι, γιατί οι συνάδελφοι μου, εκτός από επιστήμονες, είναι και επαγγελματίες. Εννοείται, εντάξει, δεν το συζητάμε δηλαδή, τώρα αυτό. Κάποιοι που κάνουν πολλοί τους δίθεν ότι αυτό και τα λεφτά και το λειτουργήμα, λειτουργήμα, αλλά και ένας γιατρός έχει έξοδα. Έχει έξοδα. Και εδώ να πω, μίλησα για πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Έξω όμως από το νοσοκομείο. Τα τελευταία 50 χρόνια, και θα σας ανέφερα ένα οριακό σημείο, μετά το 1974, μετά την πτώση της Χούντας, μετά τη μεταπολίτευση, έχουν γίνει άλματα όσον αφορά την αντιμετώπιση των ασθενών και βοήθησαν όλοι οι γιατροί. Και μιλάω κυρίως οι παθολόγοι, οι γενικοί γιατροί και οι γιατροί των ειδικοτήτων, και με όλη αυτή την προσπάθεια και βέβαια και, την αύξηση του βιωτικού επίπεδου, μειώσαμε πολλούς δείκτες που το επίπεδο ενός κράτους, κύριε Τσέλιο, εξαρτάται από τους δείκτες. Δηλαδή, πες μου το δείκτη θνησιμότητας, νεομνικής θνησιμότητας, για να σου πω αν είσαι ένα αναπτυγμένο κράτος ή όχι. Ναι. Αν είσαι να πεθαίνουν τόσα παιδιά κλπ. Δεν σημαίνει ότι να μου λες
ισχυριστεί ότι είσαι αναπτυγμένο κράτος, δεν είναι δυνατόν να ισχυριστεί ότι είσαι αναπτυγμένο κράτος, ευρωπαϊκό και οτιδήποτε, καταλάβατε. Ναι. Αλλά και... όλη, αυτό, όλη αυτή η προσπάθεια όλων των γιατρών εξωτερικών όλα αυτά τα χρόνια βοήθησε τα βάλα και. Αλλά δεν έχουμε όμως κάτι οργανωμένο με βάση τα σημερινά δεδομένα. Το κατάλαβα. Να σας πω κάτι. Να σας πω κάτι. Το ξέρετε και το ξέρω πολύ καλά ότι δεν έχει γίνει ποτέ κάτι οργανωμένο. Παραδείγματος χάρη, εγώ θα σας πω δύο παραδείγματα και είμαι σίγουρος ότι θα συμφωνήσετε. Ότι όταν μπήκαμε στην Νομισματική Ένωση ας πούμε, του Ευρώ, δεν ήμασταν έτοιμοι σαν χώρα. Όταν έγιναν οι συνενώσεις των Δήμων και των Κοινοτήτων, δεν ήμασταν έτοιμοι σαν χώρα. Συμφωνώ απόλυτα και έτσι δεν είναι. Βέβαια, ο αντίλογος που θα πει κάποιος θα πει ότι ναι, μπορεί να μην είναι έτοιμος και θα ετοιμαστώ κατά τη διάρκεια. Ναι, αλλά πέρασαν 20 χρόνια και ακόμα ετοιμαζόμαστε. Αλλά σας λέω, οι συνάδελφοί μου δεν μπαίνουν, δεν δέχτηκαν να μπουν, να συνεργαστούν καταρχήν. Δεν ξέρω το τι θα αποφασιστεί, λόγω του ότι οι όροι με τους οποίους τους καλεί να συμμετάσχουν. Δεν είναι συμφέρον. Λοιπόν, συνοψίζοντας, κύριε Κροκίδη, επειδή έχουμε τον κύριο Μητρόπουλο, τι πρέπει να κάνει λοιπόν ένας που μας ακούει, να πάει στο κέντρο υγείας, στο ΙΚΑ δηλαδή. Να πάει στο κέντρο υγείας ή και στα κέντρα υγείας τα άλλα. Ναι, ναι, τα άλλα, ναι, των περιοχών που μας ακούνε. Εκεί θα τον ενημερώσω γιατί οι γιατροί που επιρετούν στα κέντρα υγείας, οι κρατικοί γιατροί, αλλά και οι γιατροί, οι γενικοί γιατροί, γιατί αυτή τη στιγμή να ενημερώσω ότι στα χερσαία. Περιφερειακά ιατρία, παλιά αγροτικά ιατρία, και όταν λέμε και αυτά εννοούμε του Δήμου Παγκαίων, ναι. του Δήμου Καβάλας, δηλαδή και Φιλίππων κλπ. Και του Δήμου Νέστου, σε όλα τα περιφερειακά, με ελάχιστες εξαιρέσεις, είναι γενικοί γιατροί που υπηρετούν χρόνια, έχουν μεγάλη πείρα και αυτοί δικαιούνται να γράψουν, να λειτουργούν σαν προσωπικός γιατρός. Άρα μπορούν να καλυφθούν από τους συγκεκριμένους γιατρούς. Μάλιστα. Λοιπόν. Θερμά ευχαριστώ για την ενημέρωση. Να είστε καλά, καλημέρα. Καλά, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια στα μπάνια σας, κύριε Πτσέλη. Πάμε, ναι. Πάμε, κύριε τηλεσκηνοθέτα. Πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα να ετοιμαστούμε για τον κύριο Μητρόπουλο, τον καθηγητή, να συνδεθούμε με τα γραφεία της ΕΝΙΠΕΚ στην Αθήνα για να δώσουμε την ευκαιρία στους τηλεθεατές να πάρουν τηλέφωνο και να ρωτήσουν για τα θέματα που τους απασχολούν. Βόλτα στην αγορά και επανερχόμαστε. Θέλω απάντηση για αυτό που σας ρώτησα. Και τι σας είπε. Αυτό. Θέλω να ξέρω αν είναι θετικό. Θέλω να το ανακοινώσω στον κόσμο. Κάμιση λοιπόν θα βγει από το προσκύνημα της εικόνας του Άξιον Εστί στην Κομωτινή που έχει τεθεί η εικόνα της Παναγίας μια και είναι σήμερα ημέρα ξεχωριστή, τα γενέθλια της Θεοτόκου στην Κομωτινή. Για 6 μέρες θα βρίσκεται η εικόνα της Παναγίας από το Άγιο Όρος, βγαίνει για 6η φορά μόνο όλα αυτά τα χρόνια η εικόνα αυτή και βρίσκεται στην Κομωτινή 24 ώρες 24 ώρες μπορεί κανείς να πάει να προσκυνήσει τη χάρη της. Λοιπόν, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, μόνο αυτό μας έχει μείνει, γιατί όλα τα άλλα είναι άστα να πάνε. Λοιπόν, πάμε να καλημερίσουμε τον καλό μου φίλο, καθηγητή εργατολόγο, δικηγόρο, πρόεδρο της ΕΝΙΠΕΚ και μπαχτσεβάνο, το τονίζω αυτό, στην Ηλία, τον κύριο Αλέξη Μητρόπουλο. Καλημέρα κύριε καθηγητά. Ακούω κύριε Τσέλιο. Μας ακούτε? Όχι κύριε Τσέλιο. Γιατί δεν το κάνετε αυτό το τσέκρε? Πότε θα σας πετάξω από εδώ μέσα κανένα καζάκι? Πότε θα σας πετάξω κανένα καζάκι από εδώ μέσα και βάλω φωτιά την κονσόλα εκεί, δεν ξέρω. Γιατί δεν μου βγάζει τον κύριο Μητρόπουλο? Τώρα σας ακούω. Τώρα με ακούτε κύριε Μητρόπουλε, κύριε καθηγητά. Τώρα σας ακούω. Έλεγα προηγουμένως λοιπόν να το ξαναπώ. Έχετε εξαιρετικούς τεχνικούς του συγχαίρου. Το αποκατέστησα να μέσα. Ναι, τέτοια να τους λέτε και μετά να παίρνει αυτός τους αέρα. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι πάμε λέω να καλημερίσουμε τον καθηγητή εργατολόγο δικηγόρο, πρόεδρο της ΕΝΙΠΕΚ και μπαχτσεβάνο στην Ηλία, τον κύριο Μητρόπουλο. Το είπα καλά? Μπαχτσεβάνος υπάρχει όνομα, κύριε. Όχι, Μπαχτσεβάνος εννοώ. Εμείς ξέρετε ποιο λέμε Μπαχτσεβάνο. Αυτόν που έχει Μπαχτσέ, αυτόν που έχει. Έχω Μπαχτσέ, ναι. Μπαχτσεβάνος. Έτσι αυτός. Έχω Μπαχτσέ, έχω ένα μεγάλο Μπαχτσέ. Είδατε.
Και κάνω και συγκομιδές καλές. Ναι, κύριε Τσελή. Αυτά είναι τα ωραία. Αυτά είναι τα ωραία. Μόλις αναλάβει ο ιός, αν αναλάβει, εσύ είσαι εκεί. Εγώ θα έρθω στην Ηλία. Εγώ σίκα θα φάω. Με τον έναν ή τον άλλο τρόπο θα φάω. Τώρα πότε, πώς, θα δούμε. Ο Θεός μεγάλος είναι. Ο ιός προσωρινά σπουδάζει μεταπτυχιακά υπερατλαντικά. Στην Αμερική, ναι. Το συνοδεύσατε προσφάτως, άλλωστε. Λοιπόν, να είστε καλά, κύριε Σέλη. Αφού ξεπροβοδίσαμε και τον Παναγιώτατο Βαρθολομαίο... Είδατε, λαμπρές θέλετε. Ο φίλος σας είχε τα πρωτεία, πρέπει να σας πω. Ο κύριος Καλατζής. Ο κύριος Καλατζής είχε τα πρωτεία. Γιατί είναι παιδί του Πατριαρχείου. Τιμήθηκε σαν Υπουργός Βορείου Ελλάδος τότε. Είναι εξαιρετικός άνθρωπος. Είναι εξαιρετικός άνθρωπος. Και είμαι περήφανος που είμαι φίλος του. Είναι εξαιρετικός άνθρωπος και ξέρω τον αγαπάτε όλοι επάνω. Στην Καβάλα και στην ευρύτερη περιοχή, το Πανελλήνιο ήταν και από τους ηπιότερους και σεμνότερους ανθρώπους και δικαιότερους στην Ελληνική Βουλή. Και έτσι χαίρομαι που μου τον αναφέρατε. Είναι εξαιρετικός άνθρωπος, έχει εξαιρετική οικογένεια και ξέρω ότι για τους φίλους του δίνει μεγάλη μάχη. Και έγινε και προσφάτως εξαιρετικός παππούς. Και τα βαφτίσια είχαν. Το έμαθα έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, θα το ζήσουν. Λοιπόν, για πάμε τώρα στα δικά μας να αφήσουμε τους γάμους. Αναμένουμε έτσι, τη Θεσσαλονίκη των παροχών, των εξαγγελιών και βεβαίως των μέτρων που θα εξαγγείλει ο κύριος Πρωθυπουργός. Άκουγα σήμερα υπουργούς του και χθες ήταν φιδωλοί, ήταν επιφυλακτικοί. Και ο κύριος Σταϊκούρας και ο κύριος Χυλακάκης και ο Υπουργός Εργασίας. Εύχομαι ο κύριος Υπουργός να τους ξεπεράσει, να τους διαψεύσει, να υπερβεί τις επιφυλάξεις του, να δώσει χρήματα, να βρει πρώτα χρήματα, να δώσει για να ανασάνει ο κόσμος. Διότι στενάζει, αγκομαχάει και είναι στο καναβάτσο όλος ο κόσμος. Άρα λοιπόν εδώ είναι καλή πρωτοβουλία, διότι να είμαστε δίκαιοι. Πριν 5-6 μήνες έθεσε με όλους τους ηγέτες του Ευρωπαϊκού Νότου αυτά τα οποία πολύ καθυστερημένα η Ευρωπαϊκή Τεχνοδομή καλή 14 και λοιπά να συζητήσουν. Το είχε βάλει ο Πρωθυπουργός, το είχε βάλει και ο Ντράγκη, τότε ήταν ο Ντράγκη και βεβαίως και οι άλλοι ηγέτες του Ευρωπαϊκού Νότου. Εύχομαι η Ευρώπη να συνετιστεί, να βρει χρήματα, να δώσει στους λαούς. Γιατί πάμε σε ένα big bang στην οικονομία, στην πολιτική, θα πέσουν κυβερνήσεις. Θέλω να σας ρωτήσω πάνω σε αυτό, αλλά πριν από αυτό, να δώσουμε προτεραιότητα στις γραμμές τους τηλεθεατές. Για πάμε στην πρώτη. Παρακαλώ. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Παίρνω το Καραβαγγέλη, λέγω με Σαμαρά. Σαμαρά. Δύο χρόνια έχει, ας πούμε, δύο μένεις ένα και δύο χρόνια, άντε. Και δεν ρωτήσω κύριο Μητρόπουλο. Το υπηκορικό θα το πάρω. Κοιτάξτε, κυρία. Όχι, ακούστε. Έχει δίκιο. Έχει δίκιο η κυρία, αλλά επειδή μας έχει ξαναπάρει άλλες δύο φορές και απαντήσατε σε αυτό. Είπε τον άποψη θα το πάρω, λέγω, όμως δεν το πήρε. Καλά. Κύριε Τσέλιο, να απαντήσουμε, έχετε δίκιο, κύριε Τσέλιο, αλλά η κυρία έχει δίκιο που παραπονείται για τις επικουρικές χειρίες. Απαντάμε, προχθές ο κύριος Υπουργός είπε ότι ξεμπέρδεψα με τις κύριες και πιάνω τις επικουρικές. Μάλιστα. Οι επικουρικές χειρίες είναι η απόλυτη τραγωδία. Έχει δίκιο η κυρία να παραπονείται. Φαίνεται ότι είναι και τακτική τηλεθεατρία. Άρα χρονικά είναι πότε και... το προβλέπετε, κύριε καθηγητά? Το βλέπω σύμφωνα με τα χρονοδιαγράμματα και των σημερινών εφημερίδων ότι η κυρία το αργότερο Οκτώβριο με Νοέμβριο θα πάρει την επικουρική χειρίας. Αυτό ζητάει. Αυτό πρέπει να της απονεμηθεί. Έχει δίκιο. Για τα παράπονά της, κύριε Τσέλιο. Εντάξει, κυρία. Ευχαριστώ. Αρκεί να το πάρω. Θα το πάρω. Ναι, κυρία, το πάρετε, κυρία. Θα πάρετε. Πληρώνω δημιουργείται 250 ευρώ. Γεια σας, κυρία. Θα το πάρετε και αναδρομικά. Γεια σας, κυρία. Γύρω στον Οκτώβριο θα πάρετε αναδρομικά και τα χρήματά σας. Και θα πάρετε ένα ποσό καλό. Λοιπόν, πάνω σε αυτό που λέγατε προηγουμένως, κύριε καθηγητά. Όταν διάβασα, ας πούμε, προχτές και διαβάζω καθημερινά, όταν η μεγαβατόρα, λέει, του φυσικού αερίου πέρσι τέτοιο καιρό είχε 50 ευρώ και τώρα έχει 280 ευρώ και αν η πολιτεία έδινε μια στήριξη 3,5 περίπου δις, τώρα πρέπει να δώσει 17 δις.
Πώς μπορούν να βγουν τέτοια νούμερα όταν ένα καθάριστο προϊόν της χώρας μας είναι περίπου 200 εκατομμύρια. Δεν υπάρχουν αυτά τα νούμερα. Δεν υπάρχουν τα χρήματα. Γι' αυτό είχαμε πει και στη δική σας εκπομπή ότι με ίδιους πόρους δεν αντιμετωπίζεται αυτός ο αρμαγεδόνας ο ενεργειακός. Δεν αντιμετωπίζεται. Ναι. Πολύ περισσότερο που είδα και τον κύριο Σκυλακάκη και σήμερα πάμε, λέει, σε σκληρό χειμώνα. Ο Μακρόν είπε μετρά το 8-10 τέτοιους χειμώνες. Δεν θα αντέξουν οι λαοί. Ναι. Πρέπει να βρει χρήματα σε ετήσια βάση η Ευρωπαϊκή Ένωση να στηρίξει τους λαούς. Άλλωστε τις δικές της πολιτικές. Ολόκληρη η Γερμανία στηριζόταν σε φτηνό εργατικό δυναμικό και σε φτηνό αέριο προνομιακό από τη Ρωσία. Αυτό τελείωσε. Δηλαδή, και τώρα ναυαρχίδα, σβήνει τα φώτα για να κάνει οικονομία. Η ναυαρχίδα, γιατί τους ευτελίζει ο Πούτιν καθημερινά, η ναυαρχίδα της Ευρώπης, η τρίτη οικονομία στον πλανήτη, η τρίτη, τέταρτη οικονομία, λέει στους πολίτες να μην κάνουν ντουζ. Ναι. Μαγειρεύουν πριν τις 8. Το αντιλαμβάνεστε που ζούμε. Πάμε σε ένα Big Bang στην Ευρώπη. Ποιος η Γερμανία. Ναι. Ποιος η Γερμανία. Και αντί να πάνε να κουβεντιάσουν αυτόν τον ανεκδίκητο που εισέβαλε και λοιπά, να τον συζητήσουν, ναι, συνεχίζουν τις κύριες. Να πάνε να τον συζητήσουν. Τι θέλεις ρε Πούτιν ή τι θέλεις κύριε Πούτιν. Όπως του μιλάνε. Μάλιστα. Και να κάνει μια παγκόσμια διάσκεψη κορυφής. Τα θέματα ματώνουν τους λαούς. Τους ταλαιπωρούν τους λαούς. Πού θα πάει, δεν βγαίνει αυτό, κύριε αγαπητέ Άγγελε. Δεν βγαίνει αυτό πουθενά. Δεν βγαίνει. Η αλήθεια είναι αυτή. Λοιπόν, για πάμε σε μια γραμμή. Καλημέρα, από Καβάλα παίρνω. Ναι. Ο άντρας μου πληρώθηκε δεύτερη φορά τη σύνταξη ολόκληρο. Αλλά δεν πήρα ανατομικά από δημόσιο είναι. Δεν το κατάλαβα τι είπατε, κυρία. Δεν ξέρω αν κατάλαβα, κύριος καθηγητής. Πήρε την προσωρινή, κυρία, ή την ολόκληρη. Πήρε για δεύτερη από την ολόκληρη σύνταξη. Ωραία. Από το Δήμο. Ναι, αλλά και αναδρομικά δεν πήρε ακόμα τίποτα. Αναδρομικά δεν πήρε τους μήνες. Πότε έκανε αίτηση να πάρει σύνταξη. Πότε έκανε αίτηση. Από το 2020 πήγε στη σύνταξη. Και τώρα πληρώθηκε δύο φορές ολόκληρη τη σύνταξη. Και δεν πήρε τα αναδρομικά. Ναι, ναι. Μάλιστα. Περίπου δύο χρόνια. Δε θα τα πάρει αμέσως, γιατί πρώτα γίνεται η παρακράτηση φόρου. Μάλιστα. Ύστερα γίνεται η παρακράτηση 6%. Πρώτα τους θα κρατάνε στην πηγή για να ύστερα μην τα ψάχνουν. Και έτσι μπορεί και να μην πάρει καθόλου αναδρομικά, γιατί ο φόρος είναι μεγάλος και βεβαίως και το 6% υπερασθενίας. Ό,τι μείνει στο τέλος θα τα πάρει. Δεν θα χαθούνε. Αλλά στην αρχή, επειδή τα έχουν έτοιμα τα χρήματα, τα φορολογούν, τα πλανίζουν, τα λιάνουν και ό,τι μένει τα αποδίδουν. Άρα λοιπόν, κυρία, πρέπει να περιμένετε λίγο ακόμα, να γίνει το ξεκαθάρισμα και θα τα πάρετε. Να πληρωθούν οι φόροι, οι παρακρατήσεις, έτσι λέμε, είναι η λίανση. Τα λιένουν πρώτα, τα πλανίζουν, τα φορολογούν. Έτσι γίνεται σε κάθε συνταξιούχο. Μάλιστα. Ο κύριος τώρα, η κυρία, θα μπορούσε, είχε στο μυαλό της τα αναδρομικά το 20, 21, δύο χρόνια κλπ. Mm. Αλλά από τα αναδρομικά το 60 με 70% της λέμε τη στενοχωρούμε και όλο τον κόσμο θα πάνε στην παρακράτηση για φόρο και για το 6% υπερασθενίας. Τα υπόλοιπα θα αποδοθούν. Λοιπόν. Έγινε, ευχαριστούμε. Δώσαμε και αυτή την απάντηση. Ναι, ναι, γιατί δεν τα ξέρει αυτά ο κόσμος, ναι, και νομίζει ότι βάνει μήνες στο μυαλό και χρόνια, αλλά οι άλλοι στο Γενικό Λογιστήριο ή στο ΝΕΦΚΑ κόβουν, φορολογούν και τελικά ό,τι μένει τους το δίνουν. Ό,τι μένει. Κύριε καθηγητά, από την πολύχρονη εμπειρία σας και διανύσατε και μια πορεία πολιτική κτλ. Πιστεύετε ότι αυτές οι ανακοινώσεις που τελικά θα γίνονται διαστόματος πρωθυπουργού και μπορεί και την τελευταία στιγμή κάτι να αλλάξει, είτε προς το θετικό είτε προς το αρνητικό. Όσον αφορά τις αυξήσεις των συντάξεων που περίπου αγγίζουν το 7%, θεωρείτε ότι είναι μια ικανοποιητική εξέλιξη τέτοια, βέβαια δεν φτάνει, έτσι, με τις καταστάσεις που ζούμε δεν φτάνει. Ωστόσο όμως, δεν μπορεί να γίνει και τίποτα διαφορετικό. Σας ικανοποιεί αυτό εσάς σαν εργατολόγο, σαν δικηγόρο, σαν.
Κύριε Τσέλιο, εγώ χειρίστηκα και τις τρεις υποθέσεις της Συμβουλίου Κρατίας που πήραν αναδρομικά οι συνταξιούχοι μας. Με ρωτάτε αυτά, και είμαι περήφανος που προκαλέσαμε και κερδίσαμε εν μέρη και κάτι πήραν οι συνταξιούχοι, αλλά για 13 χρόνια ναι. δεν πήραν απολύτως τίποτε. Άρα λοιπόν τώρα σας απαντώ. Μετά από 13 χρόνια αναστολής των αυξήσεων και τρέχοντα πληθωρισμό κατά μέσο όρο, πληθωρισμό 8% να πω, αυτό προφανώς δεν φτάνει. Άρα λοιπόν κάθε συνταξιούχος έχει μέση απώλεια τα 9-10 χρόνια περίπου 70.000 ευρώ. Ναι. Σας λέω μόνο 22 συντάξεις χάσανε από τα δώρα οι συνταξιούχοι από το 12 ως 12. Κατάλαβα. Δύο μισθούς. Πολλά λεφτά. Εδώ είναι 22 χιλιάρικα μόνο από τα δώρα. Σας λέω, γιατί πολλοί κόσμοι λένε πού θα τα βρουν. Πού θα τα βρούνε. Μα τόσα τους πήρανε. Και είχε πει και δυστυχώς και όταν πήγαμε στα δικαστήρια και είπαμε γυρίστε ένα τμήμα των δώρων. Λέει η κυρία Σεκιαροπούλου, όσο είναι τα μνημόνια, όχι. Μα βγήκαμε από τα μνημόνια. Όσο είναι τα μνημόνια, λέει, καλώς καταργηθήκανε. Μα τα μνημόνια έχουμε φύγει κατά τον έναν το 18, ενώ τον κύριο Τσίπρα, και κατά τον άλλον, τον κύριο Πρωθυπουργό, βγήκαμε το 22. Άρα λοιπόν έχουμε βγει ή το 18 ή το 22 και τα δώρα είναι κομμένα. Οι μισθοί των δημοσίων υπαλλήλων κατά δύο μισθούς και δημόσιοι υπάλληλοι. Άρα και εδώ 22 μισθούς χάσανε δημόσιοι. Δεν σας λέω άλλες περικοπές. Κύριε Τσέλιο, μία σας είπα. Άρα λοιπόν, δεν πρέπει να βρουν χρήματα να δώσουν παραπάνω, να καλύψουν. Οι χαμηλοσυνταξιούχοι, διότι σας βλέπει πολλοίς κόσμος. Οι χαμηλοσυνταξιούχοι δεν πήραν αναδρομικά και από τα τρία αναδρομικά δεν πήρανε. Όσοι δεν κάνανε αγωγές, αν ισχύσει το σκληρό σενάριο. Σας απαντώ ναι. σε αυτό που είπατε για Θεσσαλονίκη, δεν θα πάρουν ούτε τώρα. Δεν πρέπει, κύριε Τσέλιο, στους χαμηλοσυνταξιούχους να δώσει πάνω από το 7-8 κάτι της παραπάνω. Έτσι, έτσι. Τουλάχιστον ένα μέρος αυτής της ζημιάς, λες ότι θα συγκεντρώνει ένα μισθό περίπου του χρόνου, έναν επιπλέον μισθό. Αυτή που θα παίρνει το ΕΚΑΣ για ναι. 8 χρόνια. Όσοι έχουν μέχρι 500 ευρώ, είχαμε το συνταξιούχοι, θα παίρνανε το ΕΚΑΣ. Και αντί για 400 θα είχαν 700. Ωραία. Αντί λοιπόν, για 500 θα είχαν 700. Τι με ρώτησε. Παραγραφές, ποιες παραγραφές. Παραγραφές των οφειλών. Α, των οφειλών προφανώς ρωτάει, ναι. Δεν έχει αποφασιστεί οριστικά κάτι τέτοιο ακόμα. Είναι μεγάλο θέμα. Έχω κάνει μία ανακοίνωση και ζητάω από την κυβέρνηση για ένα χρόνο δεν έχει εφαρμόσει την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας που παραγράφει τις οφειλές πέραν της δεκαετίας. Λέει τώρα ο κύριος Υπουργός, θα τις παραγράψω όπως λέει ο Μητρόπουλος, αλλά δεν θα παραγράψω τις βεβαιωμένες ή ρυθμισμένες. Αλλά οι βεβαιωμένες είναι το 95%. Άρα η τροπολογία θα ωφελήσει ένα 3 με 5%. Δηλαδή δώρο άντωρο. Αυτό που θα σας πω και σας έχω πει νομίζω και για τη δική μου περίπτωση. Πρόσφατα μου κοινοποιήθηκε ένα έγγραφο απόφαση δικαστηρίου που δεν έκανε δεκτή την προσφυγή του ΕΦΚΑ, του πρώην ΤΕΒΕ για κάποια τέτοια χρέη. Την απέρριψε. Τώρα βέβαια έχει δικαίωμα ο ΕΦΚΑ να κάνει έφεση. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε ακριβώς πώς εξελίχθηκε. Δεν σε ενημέρωσα γι' αυτό και κακώς δεν το έκανα. Αλλά έχω τα χαρτιά στα χέρια μου. Να τελειώσω, να με ενημερώσετε για να το ανταδείξουμε, γιατί και αύριο θα είμαι στο φίλο σας, τον κύριο Παπαδάκη στον Αντένα, Σαββατοκύριακο στον επίσης φίλο σας, τον κύριο Αυτιά, να του αναδείξουμε ανωνύμως, εμέσως, όπως θέλετε, αλλά να δούμε το θέμα, το νομικό θέμα ποιο είναι, ναι, ναι. να το αναδείξουμε ή μήπως ωφελήσουμε και κάποιον κόσμο. Βεβαίως, βεβαίως. Θα το κάνω. Λοιπόν, έχουμε τηλέφωνο, παιδιά. Ωραία. Θέλω να πω ότι είναι τόσα πολλά τα θέματα νομικής φύσεως, δηλαδή παλεύει ένας απλός καθημερινός άνθρωπος με τα μεγαθύρια του δημοσίου, τα ταμεία και ψάχνει να βρει το δίκαιο του. Πόσο εύκολο μπορεί να είναι αυτό σε μια χώρα που ακόμη παραπέει τουλάχιστον
λειτουργικά. Μπορεί ο κύριος Περακάκης να έχει κάνει μια καλή δουλειά, αλλά δεν είναι όλοι οι δήμονες για να χειριστούν τα πράγματα, έτσι δεν είναι, κύριε Μητρόπουλε? Έχετε δίκιο, έχουν γίνει αρκετά σοβαρά βήματα στην ηλεκτρονικοποίηση, στην ψηφιοποίηση πολλών υπηρεσιών. Κάποια χαρτιά που πηγαίναμε και τα περιμέναμε 3 και 5 μήνες, μπορείς να τα κατεβάσεις αυθημερών. Εγώ χρειάστηκα κάνα επιστρατολογικό γραφείο για να φέρω ένα πιστοποιητικό, για να το δώσω να το χρησιμοποιήσει ο γιος μου. Πήρα το πιστοποιητικό στρατολογίας, ενώ ενθυμίστε κι εσείς ότι κάναμε μήνες. Έτσι. Έτσι. Πρέπει να το λέμε. Ναι, ναι, τα καλά πρέπει να τα λέμε. Η αλήθεια πρέπει είναι αυτή. Να τα λέμε αυτό. Έτσι, ότι δηλαδή διευκολύνθηκε η ζωή του πολίτη σε αρκετά ζητήματα. Μάλιστα. Τώρα βέβαια, δηλαδή όταν διαβάζεις εδώ αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι είναι πολλά τα λεφτά, εφιαλτική πρόβλεψη λέει αύξηση 2-3 εκατομμύρια στους λογαριασμούς ρεύματος στην Ευρώπη ως το 2023. Έτσι. Τρεις, όχι δις. Μα έτσι. Μα κατά 17, τρεις αυξήθηκε τα χρέη των νοικοκυριών τώρα με τον κορονοϊό και την ενέργεια. Μιλάμε, δηλαδή είναι ένα big bang αυτό, κύριε Τσελιό. Δεν έχει, πρέπει να καθίσουν να κουβεντιάσουν. Δεν μπορεί να του βάλουν κυρώσεις. Ο άλλος απίθανα και αδίσταχτα να καταδικάζει στη μιζέρια και ανέχεια τους λαούς και να μην το συζητάνε. Τι τους εμπιστευόμαστε, τι μας διοικούνε, τι τους αναθέσαμε τη διαχείριση των λαών. Ποια διαχείριση των λαών? Μάλιστα. Πάντως αυτό που είπατε στην αρχή, ότι ναι μεν έχουν ακουστεί πολλά όσον αφορά τα κοινωνικά στρώματα, αλλά Κυριακή κοντή γιορτή, πότε ανακοινώνει ο Πρωθυπουργός, πότε μιλάει στην έκθεση? Σάββατο βράδυ θα καθίσουμε όλοι, ναι, θα τα σχολιάσουμε και την Τρίτη στην εκπομπή, ναι, σας. Θα βγούμε και το Σαββατοκύριο και θα σχολιάσουμε σε αρκετούς συναδέλφους σας που μου έχουν ζητήσει. Την Τρίτη όμως θα τα κάνουμε όλα, θα κάνουμε ένα σκανάρισμα όλων των μέτρων, θα πούμε και αφανείς και εμφανείς πτυχές και θα δώσουμε τις δέουσες κατευθύνσεις και οδηγίες στο πολυπληθές τηλεοπτικό σας κοινό, κύριε Τσέλιο. Πάντως να θίξουμε και ένα άλλο ζήτημα. Προχτές με πήρε ένας κύριος ο οποίος του έχει γίνει σχεδόν στο ύψος του μυρού πώς το λένε, το πόδι του από ζάχαρο. Ακροτηριασμός. Ναι, ναι, ακροτηριασμός. Και βάζουν αυτόν τον άνθρωπο να περνάει. Έχουμε κάποιο προβληματάκι εκεί, στην εικόνα. Ένα πρόβλημα εγώ, είμαι, εντάξει, ναι, ναι, μπορεί, είμαι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ναι, να περνάει, να τι έγινε, παιδιά. Μπορεί να με ζητάει, κάποιος και γίνεται μία, αλλά είμαστε εντάξει. Μην έχεις, λοιπόν, ακούω και βλέπω. Τον βάζουν λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο, ενώ είχαμε πει για αυτή την περίφημη επιτροπή ότι για τέτοιες περιπτώσεις δεν θα χρειαστεί να ξαναπεράσουν φόρους ζωής. Παρ' όλα αυτά, αυτό το γαϊτανάκι φαίνεται να συνεχίζεται τουλάχιστον για μια ακόμη φορά. Θα σταματήσει. Και όχι μετά μόνο αυτό. Ναι? Προχτές ψηφίστηκε και νόμος. Ρύθμισε τα πάντα και την ψηφιακή πύλη των αναπήρων και την ηλεκτρονική υποβολή αίτησης. Ναι. Αυτό το θέμα δεν το ρύθμισαν. Φαίνεται. Δεν υπάρχει βούληση ακόμη να περάσουμε σε αυτό που πρώτα στο δικό σας σταθμό και στη δική σας εκπομπή προεφταμίνου είχαμε πρώτη αναφέρει μια απόφαση υπουργική ότι δεν, στο μέλλον ότι δεν είναι υποχρεωμένη με μη αναστρέψιμες ασθένειες να ξαναπαίρνουν. Αυτό, κύριε Τσέλιο, ενώ προχτές ήρθε πλήρες νομοθετικό πλαίσιο, νόμος, για τους αναπήρους μας, ρυθμίζουν με απόλυτη λεπτομέρεια πώς θα κάνουν την αίτηση για να ξαναπάνε να περάσουν και δεν είδα πουθενά σε κανένα από τα άρθρα πώς θα σταματήσει η ταλαιπωρία αυτών των συμπατριωτών μας, των συμπολιτών μας, των συνανθρώπων μας που έχουν μεγάλα ποσοστά και μη αναστρέψιμες ασθένειες. Μάλιστα. Λοιπόν,
Θέλω να σας πω ένα νέο, ότι εδώ στην Καβάλα θα γίνει σύλλογος, πώς το είχε πει ο Κωνσταντάρας στην αδερφή του τότε, ήταν αδερφιά. Χειρευάμενη, είμαι χειρευάμενη, λέει. Χειρευάμενη. Το λέμε κι εμείς κάτω. Θα γίνει σύλλογος με χείρες εδώ. Στην Ιλία το λέμε κάτω στην Πελοπόννη. Χειρευάμενη, είμαι χειρευάμενος. Έτσι. Ναι, ναι, ναι. Οι χείρες περισσεύουν πια. Το 84% της χώρας χείρες. Πόσους στέλνουν αδιάβαστος, δεν μπορώ να καταλάβω. Και το προσδόκιμο, αν μπείτε στην ελληνική στατιστική υπηρεσία, ναι, το προσδόκιμο των Ελληνίδων είναι 84,5 έτη, ενώ των ανδρών 79,5 έτη. Δηλαδή μας περνάνε σχεδόν 5 χρόνια στο προσδόκιμο ζωής. Μια χαρά. Ζωή να έχουν. Ναι, ζωή να έχουν, αλλά να έχουν και οι χείροι. Μόνο οι χείρες να έχουν. Διότι κάνουν πολλά περισσότερα. Ναι, καμία αντίρρηση. Καμία αντίρρηση. Και αξίζουν πολλά. Με εξέπληξε, πολύ, με εξέπληξε η κυρία που πήρε τις προάλλες και είπε: έχω ένα μήνα, έχει ένα μήνα που πέθανε ο άντρας μου, τη σύνταξή του θα την πάρω. Σου λέει τώρα εσύ πέθανε. Ναι, όχι, είπε κάτι άλλο. Ναι. Αν θα χάσει τον ενδιάμεσο μήνα, θυμόσαστε. Α, ναι, το ναι, τον ενδιάμεσο. Ναι, ναι. Αν θα χαθεί ο μήνας από το θάνατο. Εντάξει, η γυναίκα σου λέει: εντάξει, εσύ πέθανες, εγώ τι να κάνω τώρα. Υπάρχουν ανάγκες, εγώ τη δικαιολογώ, γιατί έχουμε καθημερινά, αλλά φρόντισε να μην χαθεί ο μήνας. Να μην χαθεί ο μήνας. Γι' αυτό να πούμε στους άντρες: αγαπάτε τις γυναίκες σας, γιατί. Ναι, έτσι, έτσι. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, ευχαριστώ θερμά για μια ακόμη φορά. Για την τιμή. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας, κύριε καθηγητά. Τώρα μετά τη ΔΕΘ. Ναι, ναι, βεβαίως. Θα έχουμε να πούμε πολλά. Γεια σας, γεια, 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 γεια. Αυτά με τον κύριο Μητρόπουλο και σήμερα. Πάμε να εξαντλήσουμε το διαφημιστικό διάλειμμα. Κύριοι, για να πάμε στην Κομωτινή. Άντε, δώστε ένα διαφημιστικό. Λοιπόν, επιστρέψαμε στο τελευταίο μέρος της εκπομπής, κυρίες και κύριοι. Πρώτο θέμα, μετά τον κύριο Μητρόπουλο, θα πάμε να συνδεθούμε ζωντανά με την Κομωτινή, όπου θα πάμε τουλάχιστον εσείς και εγώ να προσκυνήσουμε νοερά εδώ, μέσω του τηλεοπτικού φακού της κάμερας του Κωνσταντίνου του Τοτοκότσι, ο οποίος βρίσκεται μέσα στον Ιερό Ναό, να δούμε τι έχει να μας πει για το προσκύνημα της εικόνας του Άξιον Εστί που βρίσκεται εκεί στην Κομωτινή από χθες το απόγευμα. Έλα, Κωνσταντίνε. Καλημέρα, Άγγελε. Είμαστε μέσα στον Ιερό Καθεδρικό Ναό Ευαγγελισμού της Θεοτόκοβος που παρανέφερες. Από χθες όπου ήρθε, όπου έγινε η Λιτανία βέβαια στο Ιερόν της Κομωτινής και ήρθε η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Άξιον Εστί και βρίσκεται εδώ μέσα στον Ιερό Καθεδρικό Ναό. Χιλιάδες πιστοί σειραίων από νωρίς το πρωί, από τα ξημερώματα θα λέγαμε, έχει μια ώρα μέχρι έξω στον αύριο χώρο και προσκυνούν τη θαυματουργή εικόνα. Βλέπετε εσείς εδώ πίσω μου. Χιλιάδες πιστοί λοιπόν, μια θαυματουργή εικόνα που θα παραμείνει εδώ στον Ιερό Καθεδρικό Ναό Ευαγγελισμού της Θεοτόκου μέχρι και τις 12 Σεπτεμβρίου, όπου το πρωί στις 11 η ώρα της Δευτέρας θα γίνει επίσημος αγιασμός σε όλων των σχολείων με πρωτοβουλία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Μαρουνίας και Κομωτινής, κυρίου Παντελεήμων. Στον αύριο χώρο λοιπόν θα γίνει ο αγιασμός, επίσημος αγιασμός όλων των σχολείων, πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και η θαυματουργή εικόνα θα παραμείνει μέχρι και τις 12 Σεπτεμβρίου, Άγγελ. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποια κυρία να μας μιλήσει ή κάποιος κύριος, κάποιος από τους πιστούς. Ναι. Σ' ακούω, Άγγελ. Δεν υπάρχει, Κωνσταντινέ, δεν υπάρχει πολύ ωραία αναμονή, έτσι. Δηλαδή είναι, η ροή είναι σχετικά. Όχι. Ακριβώς, ακριβώς. Η ροή είναι φυσιολογική. Υπομονετικά περιμένουν στην ουρά όλοι οι πιστοί. Και βέβαια υπάρχει ένας από τους μοναχούς όπου καθαρίζει συνέχεια τη θαυματουργία εικόνα. Το βλέπουμε εκεί στα πλάνα πίσω μας. Τώρα που μας βλέπεις, ακριβώς, αν είναι αυτό. Ακριβώς. Ναι, μάλιστα. Πάντως, αυτό που μπορώ να διακρίνω όση ώρα είμαστε ζωντανά στον αέρα, βλέπω πάρα πολλές γυναίκες κυρίως. Είπαμε και το είχαμε πει και άλλη φορά, ότι οι γυναίκες δεν έχουν δυνατότητα να επισκεφτούν το Άγιο Όρος λόγω του Άβατου. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία τώρα που η εικόνα βρίσκεται στην Κομωτινή να προσκυνήσουν τη χάρη της Παναγίας. Μάλιστα σήμερα είναι και μια ξεχωριστή μέρα, είναι το γενέθλιο της Παναγίας.
Έτσι. Ακριβώς, Άγγελε, και να πούμε, ακριβώς, και να πούμε ότι το απόγευμα που θα γίνει επίσημη η θεία λειτουργία θα είναι παρόν βέβαια και ο Οικουμενικός Πατριάρχης κ. Βαρθολομαίος. Α, θα είναι στις 7 το απόγευμα που θα αρχίσει η επίσημη δοξολογία ακριβώς. Μάλιστα. Θα συνεχίσει την επίσκεψη στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Ναι. Και αύριο βέβαια θα παραστεί στον Ιερό Ναό Κωνσταντίνου και Ελένη στις Σάπες, όπου θα τον υποδεχτεί ο Δήμαρχος Μαρουνίας Απών, ο Ντίνος Χαριτόπουλος. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, να γνωρίζουμε όσοι μας παρακολουθούν ότι το προσκύνημα έχει ξεκινήσει από χθες, θα διαρκέσει μέχρι και την Κυριακή. Τα ξημερώματα της Δευτέρας, εν πάση περιπτώσει, 24 ώρες το 24ωρο ο ναός είναι ανοιχτός, οπότε όποιος θέλει ακριβώς μπορεί να πάει να προσκυνήσει. Λοιπόν, Κωνσταντίνε μου, σε ευχαριστούμε έχεις πολύ. Θέλει, δεν ξέρω αν μπορεί κάποια κυρία, δεν ξέρω αν μπορεί κάποια κύριος, κυρία να μας μιλήσει. Με το Σεζάκι που και στην εκκλησία. Λίγο δύσκολο. Είδα κάποιον κύριο που έφευγε με σορτσάκι, ήταν με βερμούδα. Εντάξει, τώρα λίγο καλά θα είναι να υπάρχει και έτσι, με καλοκαίρι, ένας, σίγουρα, μία, σίγουρα. Λίγο σεβασμός, μία προσέγγιση σεβασμού. Τώρα να πάει κανείς με σαγιονάρα και σορτσάκι να προσκυνήσει, ξέρω εγώ, είναι λίγο... Εντάξει. Καλά, σίγουρα. Τώρα σίγουρα βέβαια το θέμα είναι μου, να... Έχετε λίγο, μισό λεπτό, Άγγελε, ναι, ναι, μισό λεπτό. Έχουμε μία κυρία εδώ, ελάτε λίγο πιο πίσω. Σας ακούω, πώς αισθάνεστε, θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Άξονης, τι είναι εδώ και μέρες θα είναι. Συγκίνηση, μπορεί να κλάψω. Μεγάλη χαρά, στέσου. Αξιώθηκα και ήρθα και προσκύνησα αυτή την Παναγία. Να είστε καλά. Υγεία να έχει όλος ο κόσμος. Γεια σας. Άκουσες, Άγγελε, αρκετά συγκινημένη. Είναι, κοίταξε, η συγκίνηση είναι έκδηλη. Να ρώτησε και τον κύριο εδώ που... Πώς αισθανθήκατε που... Μεγάλη χαρά. Μεγάλη χαρά. Η μάνα μου είναι. Η μάνα μου, όταν λέω... Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Όλοι συγκινημένοι, όπως βλέπεις, Άγγελε. Ναι, κοίταξε. Ειδικά οι μεγαλύτερες ηλικίες. Δεν είναι μικρό πράγμα, αν το σκεφτεί κανείς. Δεν έχει κανείς την ευκαιρία να κάνει αυτό το προσκύνημα και ιδιαίτερα ο γυναικείος πληθυσμός, θα το ξαναπώ για μία ακόμη φορά, είναι ό,τι καλύτερο μπορείς να... είναι συναισθήματα και, δηλαδή και που δεν τα νιώθεις, δεν τα νιώθεις σε κάθε μεγάλη, στιγμή, σε κάθε... Ακριβώς, Άγγελε, και μεγάλη τιμή γιατί συνολικά βγήκε, όπως προαναφέρομαι και σε προηγούμενες εκπομπές, ότι δύο φορές στην Αθήνα, δύο στη Θεσσαλονίκη και μία στην Κύπρο. Και είναι η έκτη φορά που έρχεται αυτή η θεματουργική εικόνα εδώ. Και το κυριότερο απ' όλα, να προσθέσω κάτι ακόμα και να κλείσουμε, Κωνσταντίνε, είναι ότι το θέμα, ξέρεις, έγκυται σε ένα και μοναδικό πράγμα. Στην πίστη, ο Χριστός τι είπε? Η πίστη σου σε εσωκέσαι. Δηλαδή, αν πιστεύεις κάτι, η ανθρώπινη ψυχή, ο παράγων, μπορεί να κινήσει ακόμη και βουνά. Άρα, λοιπόν, έτσι, πόσο ακριβώς, μάλλον έτσι την Παναγία. Λοιπόν, να είσαι καλά, Κωνσταντίνε, σε ευχαριστούμε καλή πολύ. Καλή σας μέρα από Κομωτινή. Ήταν κάτι ξεχωριστό. Πάμε, πανερχόμαστε εδώ. Τι μου είπες ότι... Α, θα μου δώσεις ζωντανό τους υπουργούς εκεί, γι' αυτό τους αφήσαμε. Έπονται οι υπουργοί της Παναγίας, μην τρελαθούμε τελείως. Έλα, πάμε. Προέκυψαν από την μεγάλη καθοκαιρία του Ιουνίου. Και φυσικά η κυβέρνηση έδειξε αμεσότητα, ήρθε κοντά σας, ήρθαν όλοι οι παράγοντες και από τον ΕΛΓΑ και από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και πιστεύω εκεί έδειξε το ανθρώπινο τους πρόσωπο. Δεν θέλω να προσθέσω τίποτα άλλο γιατί εμείς ήρθαμε εδώ να συμμετέχουμε και να συνεργαστούμε μόνοι μας και με τους υπουργούς, αλλά αυτά τα λίγα προς τον χώρο, εσείς έχετε τον λόγο. Μια απαντήση με το θέμα τα αγροτικά. Δεν έγιναν μόνο στις ημερομηνίες στις ζημιές. Τις βλέπουμε τις ζημιές και τώρα. Θα πάμε να μονήσουμε. Αυτά που γινόταν καλά, είναι όλα κούφια μου. Δηλαδή, αγρότες περιμένουν να πάμε στα κόσμια. Ναι, λέω για τον νόμο. Θα το συνεδιάσουμε μετά όταν όσο είναι εδώ. Έχουν υπάρχει σοβαρές ζημιές και τώρα. Γιατί είναι για αυτό. Άρα, μην είναι να το χαλάσεις.
σχετικά με τη διαφήμιση του Συμπτυρίου για πρώτη φορά πέρυσι ο Υπουργός Τουρισμού, κ. Στοχάρης, επισκέφθηκε πρώτος Υπουργός Τουρισμού. Κανένας άλλος δεν είχε πάει και επισκέφθηκε τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία και τη Σερβία. Στη Ρουμανία πήγε για πρώτη φορά. Έγινε διαφήμιση πέρυσι για τη δικιά μας περιοχή και τα αποτελέσματα της Ρουμανίας τα φάνονται τώρα. Γιατί πέρυσι είχαμε προβλήματα. Άρα η διαφήμιση έγινε από το Υπουργείο. Εντάξει. Και πρώτη φορά πήγε ο Υπουργός Τουρισμού στη Ρουμανία και έκανε διαφήμιση για μας εδώ, για την περιοχή μας. Αυτό θα μας πω για πιο πολύ σαν ενημέρωση. Για τη διάδοση των αυτών Υπουργέ, έχω έρθει στο Υπουργείο και για το λιμάνι της Καριανής και για το διάδοση των αυτών στη Νέα Πέραμο και στη Χάσο. Σχετικά, αν μπορούμε να βάλουμε αμοσυλλέκτες για διάδοση των αυτών στην Καριανή, είναι κάτι διαφορετικό. Και για τον κόμπο της παραλίας Ορδινή, η Εγνατία που είναι υπεύθυνη έχει ενημερώσει ότι επειδή θα το πάρει ιδιώτη, δεν μπορεί να κάνει τον κόμπο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή μέρα, αγαπημένοι μας καλλιτεχνικοί. Ο Γιώργος είναι γενικός γραμματέας του Δημοπανιού. Να σας καλωσορίσω, κύριε Κουμπουλέ, κύριε Υπουργέ, αγαπητοί κύριοι βουλευτές. Επειδή αναφερθήκαμε στο θέμα για τον κύριο Υπουργό, στο θέμα των αναπαθοσωστών, το ξέρετε τα προβλήματα, ίσως μια παράμετρος που θα έπρεπε να δούμε λίγο είναι η χρονική περίοδος της αναπαθοσωστικής κάλυψης. Αυτή τη στιγμή, οι παραλίες μπορεί ο λάθος, έχουν την ίδια αντιμετώπιση, να το πούμε, τις παραλίες της Κρήτης. Όπως καταλαβαίνετε, οι κλιματικές συνθήκες είναι τελείως διαφορετικές εδώ σε σχέση με την Νότια Ελλάδα. Δηλαδή, εδώ, αν θα πάτε μετά τις 15 Σεπτέμβρη στις παραλίες μας, ο κόσμος που έχει είναι ελάχιστος. Επίσης, μέχρι τις 15 Ιουνίου το ίδιο. Δηλαδή, αυτή η περίοδος των 4 μηνών. Λοιπόν, θα περισσότερα ρεπορτάζ γύρω από αυτές τις επισκέψεις. Από την κυρία Ζαχράκη δεν είδαμε ακόμα. Θα δούμε σε εκπομπή του αναλυτή το μεσημέρι, στις 2.30 στα Δελτία Ειδήσεων. Λοιπόν, να πούμε μερικές ειδήσεις πριν κλείσουμε. Τραγωδία στην Πάτρα, πέθανε βλέποντας τον αγώνα μπάσκετ της Εθνικής σε καφενείο. Μάλιστα. Έχουμε πολλά δυσάρεστα δυστυχώς. Λιποθύμησε ενώ ήταν στην καρέκλα, μέσα στο κερμαλάκι, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Ναι. Ενός άντρα. Άλλη μια χείρα. Ρε, τι γίνεται με αυτές τις χείρες. Άλλη μια χείρα. Λοιπόν. Τι άλλο. Για να δω τι γίνεται εδώ. Τα θέλει και ο από αυτός μας καμιά φορά, έτσι, και μένουν χείρες. Επιχείρηση της πυροσβεστικής μετά από τον τραυματισμό ηλικιωμένου ορειβάτη στον Όλυμπο. Τι δουλειά έχεις, βρε Καραμήτρο, στον Όλυμπο. Δηλαδή, χάθηκαν τώρα οι λόφοι και αυτοί τώρα. Τι δουλειά έχεις στον Όλυμπο, βρε. Ύστερα μένουν χείρες. Αυτές ήτανε. Λοιπόν, Βόλος. Άλλο ένα περιστατικό στο Βόλο. Στο Βόλο γίνεται χαμός. 70χρονη θέλησε να κλείσει στο ψυχιατρίο της κόρης της επειδή, ή μάλλον γιατί λέτε, άντε βρέστε το. Να σας παραδεχτώ. Γιατί. 48χρονη κόρη, 70χρονη μάνα. Λοιπόν, επειδή λέει τραγουδούσε δυνατά και συνεχώς με την ηλικιωμένη γυναίκα να ζητά τον εγκλισμό του παιδίου της στο ψυχιατρίο. Ω, καλά. Τραγουδούσε δυνατά, και ήθελα να την κλείσει στο ψυχιατρίο. Για δες κάτι. Καιρό που διάλεξε. Τι γίνεται. Υπάρχουν και περιστατικά κάτι τέτοια. Είναι. Λοιπόν, 17χρονη κατήγγειλε το βιασμό της από 55χρονο. Βρε άνθρωπε του Θεού. Γιατί πρέπει να σου πει κάποιος ότι... Όχι γιατί είσαι 55 χρονών και το κοριτσάκι είναι 17.
θα μπορούσε να είναι γονεί σου, θα μπορούσε να είναι χίλια δυο. Δηλαδή, χάθηκαν οι γυναίκες, χάθηκαν τα αυτά να ικανοποιήσει τις ανώμαλες σεξουαλικές σου ορέξεις. Γιατί περί ανομαλίας πρόκειται. Και τώρα τραβιέσαι γιατί κατηγορείσαι για βιασμό της 17χρονης. Δεν το ξέρεις ότι 17χρονη είναι ανήλικη. Ε? Θα μου πεις τώρα μια 17χρονη τη σήμερα ημέρα. Είναι πολύ πλήρως ανεπτυγμένη γυναίκα. Καμία αντίρρηση γι' αυτό. Όμως υπάρχουν και κάποιοι νόμοι. Τι να κάνουμε τώρα δηλαδή. 55 χρονών. Να κάνει τι από σένα, ας πούμε, τι. Τι να ζηλέψει, ας πούμε, από σένα, το 17χρονο. Το κάλωσό σου, με το ξέρω εγώ σου, το αυτό σου. Δεν έχω τίποτα με, με τις ηλικίες. Ίσα-ίσα, ξέρετε πολύ καλά ποια είναι η άποψή μου. Το θέμα είναι τι λέει εδώ. Άσε τι λέει η εμφάνιση. Μπορεί να είσαι καμπούρης, μπορεί να είσαι ρακέντητο στο ένα, το άλλο κτλ. Έτσι. Αλλά 55 χρονών, 17χρονη. Τι να σου πω, ρε, εσύ, μεγάλε. Καλά να πάθεις ό,τι και πάθεις. Λοιπόν, κύκλωμα ναρκωτικών στη Μύκονο, τι περίεργο. Στη Μύκονο δεν γίνονται τέτοια πράγματα. Αν είναι δυνατόν. Ποιος τα λέει αυτά. Άλλο ένα θύμα, ένα 46χρονο στην Κρήτη, του έκλεψαν 9.500 ευρώ από τους λογαριασμούς του. Τα λέω, τα ξαναλέω, έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Έχω πάρει βούρτσα για να χτενίζω τα μαλλιά από τη γλώσσα μου, να σας το λέω, να σας προφυλάξω. Αλλά, φωνή βοόντος. Εντυρί μου λέει το αυτό, αλλά εγώ λέω, στο κουφού την πόρτα, πάρε την πόρτα και φύγε. Ρε μην πατάτε τα link που σας στέλνουν, βρε μην δίνετε κωδικούς, βρε μην κάνετε εκείνο, βρε μην κάνετε τ' άλλο, τίποτα. Τώρα, ποιος θέλει το ότι έχασε 9.500 ευρώ. Αυτός που στα πήρε, ήταν πολύ μάγκας. Λοιπόν, θύμα, νεκρός 34χρονος μετά από σύγκρουση με γιο ταχύ αυτοκίνητο. Άλλο ένα θύμα της ασφάλτου. Τραγικό τέλος στα Χανιά για ένα 4χρονο κοριτσάκι. Ήταν χωρίς νερό και τροφή σε μία βάρκα για μέρες. Πώς έγινε αυτό πάλι. Ένα 4χρονο κοριτσάκι που διακομίσει την ελικόπτερο της πολεμικής αεροπορίας το μεσημέρι της Τρίτης. Μικρή σύμφωνα με τις πληροφορίες επέβαινε σε βάρκα με μετανάστες, μάλιστα. Μάλιστα. Το ότι πέθανε αυτό το παιδί τώρα, ένα ακόμη θύμα αυτής της τραγικής όλης ιστορίας. Ποιος θέει. Πέστε μου ποιος θέει. Δεν φταίνε αυτά τα ρεμάλια από εκεί απέναντι από την Τουρκία. Οι λαθροδιακινητές που τους βάζουν μέσα σε ένα σαπιοκάραβο, σε μια σαπιόβαρκα και τους στέλνουν και λέτε πάτε στην Ελλάδα να βρείτε τη γη της επαγγελίας. Ε? Και αυτοί μέσα στην απελπισία τους δίνουν τα ωραία τους λεφτά, 3 και 5 χιλιάδες ο καθένας, για να περάσουν στην Ελλάδα και από εκεί να ψάξουν μια χώρα της Ευρώπης να βρούνε. Τα έχουμε πει, τα έχουμε ξαναπεί. Μην κουράζουμε άλλο γιατί δεν μπορώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάποια ρεπορτάζ για 7 λεπτά ακόμη περίπου. Εμείς εδώ θα σας χαιρετήσουμε, παρότι είχαμε πει ότι σήμερα δεν θα είμαστε κοντά σας, αλλά άλλαξα τα πράγματα, οπότε ήμασταν εδώ, κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Είπαμε, δεν μπορεί να αρέσουμε σε όλους, σε κάποιους αρέσουμε, σε κάποιους όχι. Έτσι είναι η δημοκρατία άλλωστε. Και Θεού θέλοντος, αύριο στις 10 θα είμαστε και πάλι κοντά σας. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Θα κατακτήσω έτσι τη ζωή του κόσμου στο διευθυνόμενο. Αυτό είναι ανάπαυστο την ψυχή και κειμενό του σου προκοπείου εκπαιδεύω. Παντό και κυβερνάκι ημών και νομέν. Εν τόπο φωτεινό, εν τόπο φοβερό, εν τόπο αναψύξεω, εν τα πέδρα οδύνη λύπη και στραγμό. Είναι μεγάλη τιμή και θα έλεγα μία σειρά από ιστορικές στιγμές για το νησί της Θάσου, για τη Χρυσούπολη σήμερα το πρωί, για την Καβάλα σήμερα και αύριο. Η παρουσία του ηγίτορος της Ορθοδοξίας παγκοσμίως, ο νυφάλιος αλλά πολύ συγκροτημένος λόγος του και η τιμή που περιποιεί στον τόπο μας να μας επισκέπτεται, να δέχεται την αγάπη του κόσμου και να μας ενισχύει, να μας ενδυναμώνει με την σοφία του. Εγώ αισθάνομαι πραγματικά τόσο συγκίνηση όσο και τιμή που είχα την ευκαιρία να το συνοδεύσω. Μέχρι απόψε το βράδυ, γιατί αύριο τα καθήκοντά μου θα με φέρουν αλλού. Νομίζω όμως ότι και μιλώντας εξ ονόματος όλων των αρχόντων των τοπικών αλλά και του
καβαλιώτικου λαού. Αισθανόμαστε τιμή, υπερηφάνεια και συγκίνηση που τον είχαμε κοντά μας και συνεχίζουμε να τον έχουμε αυτές τις μέρες. Σήμερα εδώ, στο Ιερό Ναό του Αποστόλου Σύλλα, μία εκδήλωση μίμησε ένα Κρυσάγιον εις μίμη του μακαριστού Προκοπίου, που εδώ δίπλα είναι ο τάφος του. Ένα άλλο ακόμα δείγμα της στενής, αν θέλετε, σχέσης του Οικουμενικού Πατριάρχη με τον τόπο μας διαχρονικά. Λοιπόν, σήμερα είναι μια πολύ σημαντική μέρα για την πόλη της Καβάλας με την επίσκεψη του Πατριάρχη, του κυρίου Βαρθολομαίου. Θυμήθηκε σήμερα ο Παναγιώτατος την έλευσή του πριν από 11 χρόνια, όταν είχαμε πάει και εμείς στην Κωνσταντινούπολη και τον προσκαλέσαμε με επικεφαλής φυσικά της συνοδείας τον μακαριστό Μητροπολίτη μας τότε Προκόπιο. Είχε αποδειχθεί με πολύ μεγάλη χαρά την πρόσκληση, ήρθε κοντά στις γιορτές της Αγίας Λιδίας, ήταν λοιπόν ο Μάιος του 2011, επένεσε την Θάσο γιατί την επισκέφθηκε πρώτη φορά και εγώ θαύμασα επίσης τον ωραίο μεστό και θεολογικό του λόγο. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Φιλίππων Νεαπόλεως και Θάσου και Σεπτέπιν Ενάρχα μας, Κύριε Κύριε Στέφανε. Σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, σεβαστοί Πατέρες, Κύριε Υπουργέ, εντιμότατοι Άρχοντες του τόπου μας, ευσεβές πλήρωμα. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση, στην οποία θα σας παρουσιάσουμε το προσφάτως εκδοθέν δίτομο πόνημα του μακαριστού Μητροπολίτου Φιλίππων Νεαπόλεως και Θάσου κυρίου Προκοπίου. Πρόκειται για ένα έργο σταθμού στην ποιμαντική και ιστορική πορεία της Μητροπόλεως μας, το οποίο περιλαμβάνει τις ποιμαντορικές εγκυκλίους του αείμνηστου ποιμενάρχη μας. Όπως γνωρίζουμε όσοι υπήρξαμε πνευματικά του τέκνα, οι υπερβολές, οι ρητορίες και οι κολακίες δεν εξέφραζαν διόλου τον μακαριστό ιεράρχη. Όλα αυτά ήταν πράγματα που επεδίωκε να τα αποφεύγει. Στα 40 χρόνια της ποιμαντορίας του στην Μητρόπολη των Φιλίππων, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης ήταν πάντα μπροστά στα προβλήματα που αντιμετώπιζε αυτός ο τόπος. Όπως το 1977, που η Καβάλα διεκδικούσε την ίδρυση πανεπιστημιακής σχολής. Ιδρύθηκε της προσπάθειας για τη δημιουργία πανεπιστημίου στην Καβάλα, συντονίζοντας το σύνολο των τοπικών φορέων. Επίσκεψη στον Εύρο πραγματοποίησε ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Τάκης Θεοδωρικάκος, ο οποίος επιθεώρησε την εφαρμογή του σχεδίου ακρίτας και παρέλαβε στις σφαίρες 5-9 τεθωρακισμένα οχήματα, ειδικά εξοπλισμένα, τα οποία τίθεται στην υπηρεσία της Ελλάς για την αποτελεσματική φύλαξη των συνόρων. Ο κ. Θεοδωρικάκος επισκέφθηκε σημεία της περιοχής του Σουφλιού, όπου θα κατασκευαστεί ο νέος φράχτης, αλλά και την εισίδα μεταξύ Κυσαρίου και Αμορίου, όπου εξελίχθηκε η υπόθεση με τους 38 εγκλωβισμένους πρόσφυγες και μετανάστες. Από τον Εύρο καλημέρα, βρισκόμαστε σήμερα όλοι εδώ μαζί με τους ακρίτες μας, μαζί με τα στελέχη της ελληνικής αστυνομίας, του ελληνικού στρατού, με τις αρχές της περιφέρειας και των δήμων της περιοχής, μαζί με όλους τους ανθρώπους που καθημερινά προστατεύουν τα σύνορα της πατρίδας μας. Έχουμε ήδη θέσει σε εφαρμογή το επιχειρησιακό σχέδιο ακρίτας. Ένα σχέδιο που σέβεται και προασπίζει τα σύνορα της πατρίδας μας, σέβεται το διεθνές δίκαιο και ασφαλώς σέβεται την ανθρώπινη ζωή. Το σχέδιο ακρίτας περιλαμβάνει άμεσα μέτρα και προτεραιότητες που αφορούν την επέκταση του φράχτη με βάση την απόφαση του Κισαία στο σύνολο των ελληνοτουρκικών συνόρων εδώ στον ποταμό Εύρο έως 140 χιλιόμετρα, την ενίσχυση των αστυνομικών μας, την ενίσχυση των συνοριοφυλάκων μας με 250 προσλήψεις, ενίσχυση της εκπαίδευσής τους, διεθνή δράση ενημέρωσης
όλων των συμμάχων μας και των Ευρωπαίων πολιτών για τη σπουδαία δουλειά που γίνεται εδώ. Το σχέδιο Ακρίτας αποτελεί ένα ισχυρό μήνυμα εθνικής αποφασιστικότητας απέναντι σε αυτούς που δυστυχώς επιμένουν να εργαλειοποιούν δυστυχισμένους ανθρώπους, οι οποίοι προωθούνται συστηματικά από λαθρέμπορους της ελπίδας, διακινητές, παράνομους διακινητές που καθημερινά δυστυχώς εγκληματούν στέλνοντας χιλιάδες ανθρώπους από την γειτονική Τουρκία με την ανοχή, αν όχι με την άμεση συνέργεια της γειτονικής χώρας. Θέλουμε ακόμα σήμερα να στείλουμε εδώ από τον Εύρο ένα ισχυρό μήνυμα ενότητας των Ελλήνων. Είμαστε απολύτως ενωμένοι και απολύτως αποφασισμένοι όλοι οι Έλληνες, όλες οι Ελληνίδες, να προασπίζουμε τα σύνορά μας, το διεθνές δίκαιο και την ανθρώπινη ζωή. Κύριε Υπουργέ, προβλέπει το πρόγραμμα Ακρίτας και ενισχυτικές δυνάμεις ελληνικής αστυνομίας λόγω της κατάστασης που επικρατεί? Το σχέδιο αυτό περιέχει μια σειρά εναλλακτικά σενάρια με τα οποία σε κάθε περίπτωση η ελληνική αστυνομία σε πλήρη συντονισμό με τον ελληνικό στρατό ανταποκρίνεται σε οποιαδήποτε μορφής πίεση παράνομων μεταναστών υπάρχει στα σύνορά μας. Η πίεση αυτή τον μήνα Αύγουστο ήταν ιδιαίτερα αυξημένη και προσέγγιζε, αν δεν ξεπερνούσε, τα όρια της πιο δύσκολης εποχής ως τώρα, που ήταν ο Μάρτιος του 2020, που όλοι θυμόμαστε την αποφασιστικότητα με την οποία αντιμετωπίστηκαν εδώ οι εξελίξεις και τα γεγονότα. Η ελληνική αστυνομία μαζί με τον ελληνικό στρατό κάνει με άριστο τρόπο τη δουλειά της και δεν πρέπει να έχει κανείς καμία απολύτως αμφιβολία ότι θα την στηρίζουμε με όλες μας τις δυνάμεις για να ανταποκριθεί σε αυτό το σύγχρονο και κρίσιμο καθήκον της ασφάλειας των συνόρων μας. Γεια στην υπέροχη Καβάλα. Και στη Δράμα. Που βρισκόμαστε. Μα βρισκόμαστε στη Δράμα, την υπέροχη, και μιλάμε για την υπέροχη Καβάλα. Μάλιστα. Και εγώ προέρχομαι από την υπέροχη Θεσσαλονίκη. Βόρεια Ελλάδα δηλαδή. Δηλαδή Μακεδόνα. Ταινίες μικρού μήκους, φεστιβάλ. Πόσο βοηθάει αυτό στον ο κινηματογράφος να μεγαλώσει κι άλλο, αλλά και να γίνει καλύτερος? Πρώτον, βλέπουμε τις ταινίες όλης της νέας γενιάς, από τις οποίες θα ξεχωρίσουν αυτοί οι οποίοι θα είναι οι leaders των επόμενων χρόνων. Εγώ δε φέτος είμαι επιτροπή στο σπουδαστικό τμήμα, δηλαδή έχω από τα νήπια, αυτά αυτούς που τώρα ξεκινάνε και είναι οι πρώτες ταινίες τους. Για μένα είναι αυτή που χρειάζεται τη μεγαλύτερη προσοχή και έχω μεγάλη αγωνία να δω τι κυκλοφορεί από αυτά τα νέα παιδιά. 45 χρόνια θεσμός, 45 χρόνια καλλιτεχνική δράμα, θα λέγω, στο κομμάτι των ταινιών του μήκους. Αλλά με γενικά η δράμα είναι η καλλιτεχνική πόλη. Τα επόμενα χρόνια θα πάνε καλύτερα, πιστεύετε? Χρόνο με το χρόνο το φεστιβάλ αναβαθμίζεται. Είναι ένας θεσμός μεγάλος της 7ης τέχνης. Ένας μεγάλος μηχανισμός προβολής και της δράμας. Και αυτό πρέπει να τον διαφυλάξουμε σαν πόριο φθαρμού. Να συμμετέχουμε σε όλες τις εκδηλώσεις που γίνονται γύρω από το φεστιβάλ κινηματογράφου. Σε αυτό το θεσμό, σε αυτή την πόλη που κράτησε το θεσμό αυτό ζωντανό, καταθέτουν τον προβληματισμό τους και τη δημιουργία τους οι νέοι σκηνοθέτες, τους οποίους και πρέπει να σεβαστούμε. Κάθε Σεπτέμβριο οι μικρομικάδες από όλο τον κόσμο, μιας όπως πολύ σωστά είπατε, είναι διεθνές το φεστιβάλ μας για 45η συνεχόμενη χρονιά, γίνεται το κέντρο της 7ης τέχνης. Εμείς ως διοίκηση της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης είμαστε διπλά χαρούμενοι, γιατί στηρίζουμε εμπράκτως εδώ και 3 χρόνια αυτό το θεσμό. Τα προηγούμενα 3 χρόνια, από το 2019 μέχρι το 2022, μέσω μιας τριμερούς προγραμματικής σύμβασης, ενισχύσαμε με το ποσό των 150.000 ευρώ, 50.000 κατέτος. Αυτό γίνεται για πρώτη φορά στα χρονικά και συνεχίζουμε φέτος. Επίκειται η προγραμματική σύμβαση που θα υπογράψουμε τις προσεχείς ημέρες, διπλασιάζοντας μάλιστα αυτό το ποσό, ενισχύοντας το κατέτος με 90.000 ευρώ, δηλαδή συνολικά για τα 3 χρόνια 270.000. Αυτό δείχνει ότι για την περιφέρεια δράμας, η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης,
στηρίζει τον μεγαλύτερο θεσμό κύρους και προβολής της Δράμας αλλά και της περιφέρειάς μας στα πολιτιστικά δρόμενα. Εδώ μαζεύονται μικρομικάδες από όλο τον κόσμο. Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στους διαγωνιζόμενους, στους σκηνοθέτες, στους ηθοποιούς, στους παραγωγούς. Να ευχηθώ καλή επιτυχία στα μέλη των κριτικών επιτροπών. Να ευχηθώ καλή επιτυχία στο 45ο Φεστιβάλ Ταινιών Μικρομικρού Δράμας. Θα λέγαμε ότι, όχι θα λέγαμε, τελικά η Δράμα είναι μια καλλιτεχνική πόλη. Όχι μόνο στο θέμα των ταινιών, αλλά και στο θέμα και της μουσικής κλπ. Ναι, έχετε δίκιο όπως το επισημαίνετε. Εδώ βρισκόμαστε έξω από το Δημοτικό Δίο Δράμας, που είναι ένας πυλώνας τέχνης και πολιτισμού. Φοιτούν περίπου 1000 παιδιά κάθε χρόνο. Και επειδή έχω τη χαρά και την και εγώ να διδάσκω σε αυτό το κόσμημα για την πόλη μας και για την περιφέρειά μας, θεωρώ πραγματικά ότι είναι, όπως το λέτε, πρωταγωνίστρια στα θέματα του πολιτισμού η Δράμα. Δήμαρχε 45 χρόνια καλλιτεχνική Δράμα. 45 χρόνια γόνιμα και φέτος ακόμα καλύτερα. Γιατί αυτό που μας περιμένουν είναι πάντα καλύτερες μέρες. Μάλιστα. Και οι καλύτερες μέρες θέλω να το εξηγήσω. Πρώτα απ' όλα έχουμε την έγκριση της σχολής κινηματογράφου. Άρα τις επόμενες μέρες με την παρουσία του κ. Ζώρα θα έχουμε και την υπογραφή του Μνημονίου Συνεργασίας, όλα τα διαζώσεις μαθήματα της καινούργιας σχολής που θα λειτουργήσει από το 23 στη Δράμα. Άρα ουσιαστικά κάνουμε πράξη αυτό που αναμέναμε, περιμέναμε τόσα χρόνια από αυτόν τον θεσμό των μεγάλων. Από την άλλη έχουμε υπογράψει ένα Μνημόνιο Συνεργασίας με το Υπουργείο Πολιτισμού και την ΕΤΑ για την παραχώρηση του στρατοπέδου Αντιγάκη για τη δημιουργία θεματικού πάρκου αντιακουστικών μέσων. Μια πολύ μεγάλη εξέλιξη, γιατί πλέον δημιουργεί πανελλαδικά την αίσθηση ότι η Δράμα γίνεται η πόλη του κινηματογράφου. Άρα, όταν έχεις τόσο πολύ καλά νέα και συγχρόνως έρχεσαι να αποδεχτείς μια δωρεά περίπου στο 1,5 εκατομμύριο χρηματοδότηση από το Υπουργείο Πολιτισμού μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης για το φεστιβάλ, καταλαβαίνετε και καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι έρχονται καλύτερες μέρες για αυτόν τον θεσμό. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Υπάρχει μια πολύ καλή συνεργασία με τον Καλλιτεχνικό Διευθυντή, τον Διοικητικό Συμβούλιο αλλά και το Υπουργείο Πολιτισμού και πιστεύω ότι έρχονται καλύτερες μέρες και για τον θεσμό και για αυτό που κοπιάσαμε τόσα χρόνια όλοι οι γραμμοί.